Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σου Στελίτσα, Νένα, Μαρινάκη, Γεωργία. Τι μέρα είναι σήμερα, Τρίτη? Πώς περνάτε? Γεια σου Ελενάκη, καλησπέρα Εζενή. Περιμένω να μαζευτείτε για να ξεκινήσουμε το άνοιγμα. Γεια σου Αφροδίτη. Ευαγγελία, 7, καλησπέρα. Αχ, κάτσε γιατί εξήθηκα. Γεια σου Σόφη, Μελετάκη, Μίνα, Ανίσα, Κρίς, καλησπέρα, Νάσια. Sorry παιδιά για το χέρι, δεν μπορώ να το κρύψω και make-up που βάζω δεν καλύπτεται, οπότε κάηκα, οπότε εντάξει, sorry. Λοιπόν, γεια σου Βασιλική, Κωνσταντίνα, Αγγελική, Νένα, Μαρία, Σταύρε, καλησπέρα. Ανθούλα Μάτζη, καλησπέρα. Άριαν, Ασημίνα, Τσίου, Σιλβάνα, καλησπέρα. Όλγα, πώς περνάτε? Τα νεύρα καλά? Γεια σου Κούλα, Ολγάκη. Σε ευχαριστώ Μαρινάκη. Γεια σου ρε Αφροδίτη. Νεύρα, Φέκλα, καλησπέρα. Ειρηνάκη. Έτσι, μπράβο Ευαγγελία. Πολύ ζέστη, και εγώ δεν την αντέχω τη ζέστη. Γεια σου Θοδώρα. Καλά είμαι, μια χαρά είμαι. Γεια σου Infinity. Γεωργία, Δώρα. Και τα νεύρα σου κι εσύ, Ανίλα, καλησπέρα. Κατερίνα, Μαρία, Τορμάδο. Λιώσατε. Γεια σου Αρετούλα. Γεια σου Σιλβάνα, Φίλιππα, Κούλα, Γεωργία, Νάνση. Τρέχεις με τον νεφρό σου? Το είπες, τρέχω με τον νεφρό μου. Λοιπόν, είναι μια περίοδος τώρα που θα ασχοληθούμε με θέματα υγείας, έτσι. Λίγο, δεν είναι κακό, λίγο, το έχουμε πει πολλές φορές, λίγο την πρόληψη να βάλετε στην ζωή σας. Είναι θέματα βέβαια που πρέπει να θεραπευτούν και για καλό είναι που θα ασχοληθούμε. Αλλά ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, Αρέτη, Αριστέα, καλησπέρα. Ράνια, Βασιλική, Ανθή, Κρίστη, Ανθούλα, Κατερίνα, Δέσποινα, Χριστινάκη και άλλο Χριστινάκη από πάνω. Θα βγουνε θέματα υγείας, αλλά για θεραπεία. Εντάξει. Για θεραπεία. Γεια σου Αλκέτα. Για να δω λίγο το θέμα. Κάτσε, περίμενε πάλι. Δώσουμε ένα δεύτερο. Ναι. Κάποιος θέλει να σου μιλήσει, προχθές είχαμε το μήνυμα, τώρα θέλει να σου μιλήσει. Άντε να δούμε τι θα κάνει, θα μας πάσει τα νεύρα κι άλλο ή θα κάνει την κίνηση να μιλήσει, τέλος πάντων να σου στείλει αυτό το μήνυμα. Ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα που είπαμε ότι έχουμε θέμα και με τις επανασυνδέσεις που θα γίνουν. Κάτσε, εγώ τώρα είχα μια τράπουλα στα χέρια. Πού την πήγα ρε? Ανάτι. Τι τη μάζεψα, αφού με αυτήν ήθελα να κάνω άνοιγμα. Άιντε. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Όταν λέω με ενοχλεί η συμπεριφορά του και λες να ξεκαθαρίσει η κατάσταση και αυτός απλά λέει καλημέρα και τίποτα άλλο, τι του λες μετά? Μέχρι 27 του μήνος τίποτα. Δεν απαντάς καν. Γεια σου Μιχάλη. Αχ, Ανίσα, λοιπόν. Γεια σου Δέσπο. Πάμε, ξεκινάμε. Κάποιος θέλει να σου μιλήσει, τι θέλει να σου πει? Το κάνουμε αρκετά συχνά αυτό το άνοιγμα. Αμφισβητήσεις έχει στο μυαλό του ή στο μυαλό της, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό για αγόρια και για κορίτσια. Εσένα δεν σου μιλάει, Μάλιστα. Κάτσε λίγο να κλείσω τον ήχο, γιατί θα μας ενοχλεί. Περίμενε. Το τσακ-τσακ, δεν ξέχασα να το κάνω, ένα μυαλό κι εγώ. Λοιπόν, έκλεισα τους ήχους. Γεια σου, φιλιά στην Κύπρο. Τι λες, έκανες αναπάντητη με απόκρυψη μετά από 3 μήνες. Μάλιστα. Της Αγίας Μαρίνας είναι αύριο. Η Αγία Μαρίνα, παιδιά,
έχει μια πολύ ισχυρή προσευχή για την κακή ενέργεια. Είναι από τις πιο ισχυρές. Όλες είναι, μην τρελαθούμε, αλλά έχει μια πάρα πολύ ισχυρή προσευχή για την κακή ενέργεια. Γεια σου Βάλενς και σε σένα. Μάλιστα. Ωραία, χρόνια πολλά στα κορίτσια που γιορτάζουν αύριο και στα αγόρια, γιατί έχει και όνομα Μαρίνος, βεβαίως. Έκανε, έτσι πες ρε Όλγα, και λέω τι, ωραία. Είπαμε ότι, πες το, ότι τώρα θα έχουμε επικοινωνίες κουφές μέχρι να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Γεια σου Στυλιανή. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάω. Κάποιος θέλει να σου μιλήσει, τι θέλει να σου πει. Αναστασία, καλησπέρα και σε όλα τα παιδιά που μπαίνουν στην παρέα μας. Θέλει να σου μιλήσει γιατί είναι το άλλο σου μίσο. Σε ευχαριστούμε. Αλκέτα, γιορτάζεις, χρόνια σου πολλά για αύριο. Να σε καλά Όλγα. Λοιπόν, θέλει να σου μιλήσει. Αυτός ο άνθρωπος είναι το άλλο σου μισό. Είναι καρμικό σου. Θέλει να κάνει ένα βήμα να έρθει κοντά σου. Το βλέπεις. Επίσης εδώ κάποιοι είστε που παλεύετε με το πνευματικό σας και δεν είπα τυχαία ότι είναι πολύ ισχυρή η προσευχή της Αγίας Μαρίνας γι' αυτό. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο το είπα. Δεν είναι τυχαίο που σου απαντάει με αυτή την κάρτα. Πάρ' το ως σημάδι, όπως θες πάρ' το. Εγώ όμως τα παίρνω αυτά σαν σημάδι, ξαναλέω. Υπάρχει έρωτας εδώ, υπάρχει αγάπη. Στοχεύει σε σένα, θέλει να έρθει να σου δώσει την αγάπη του. Είναι μία πύλη εδώ που σου αναφέρω πάρα πολλές φορές ότι ήρθε η ώρα να περάσετε μία πύλη μαζί. Βλέπουμε ότι κάνει το βήμα. Για να δούμε τι θα δούμε. Πολύ ωραία μου ξεκινάς. Μη μου τα χαλάσεις μετά. Να τες οι επικοινωνίες ακριβώς. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία σου απαντά. Λοιπόν, έχετε ένα χωρισμό πάρα πολύ σκληρό εδώ. Πάρα πολύ σκληρό. Λόγια που ήταν πάρα πολύ σκληρά. Οικονομικά προβλήματα από αυτό το χωρισμό. Αυτά που λέω δεν είναι για όλους, έτσι. Όταν λέω δεν είναι για όλους, μπορεί να είναι ένα πράγμα για σένα, για άλλους να είναι 5 πράγματα, για άλλους να είναι όλα κτλ. Εσείς λέει στο παρελθόν είχατε βρεθεί σε μια κατάσταση που δεν μπορούσατε να αντέξετε. Από τη μία το χωρισμό Ελισάβετ και από την άλλη είχατε και κάποιο οικονομικό πρόβλημα. Ελισάβετ, σας έχω πει ότι αυτό το χρονικό διάστημα, θα το λέω συνέχεια, γι' αυτό παίρνω από την Ελισάβετ αυτό που λέει, ότι θα έχουμε ανατροπές από το πουθενά και δεν μπλέκουμε σε καμία περίπτωση σε φασαρία, σε καμία περίπτωση. Γιατί, τι είπα, ακόμη και στα προσωπικά και εδώ που βγάζω τα γενικά, εγώ σε τέτοιες απρόβλεπτες καταστάσεις μπορεί να έρθουν όλα τούμπα αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι τις 27 του μηνός. Καταλαβες, δεν μπλέκει σε καμία περίπτωση σε φασαρίες. Γιατί σας το λέω και ήδη σήμερα 2 άτομα μου είπαν ότι μπλέξανε με φασαρίες, ενώ το ξέρανε. Εντάξει. Λοιπόν, θα είναι απρόβλεπτες οι συνέπειες που μετά δεν θα μπορείς εύκολα να το γυρίσεις και επίσης θα φτάσεις σε ένα σημείο που να μπλεχτούν και άλλα άτομα όπως μέλη της οικογένειας. Να τελειώνουμε. Λοιπόν, πάμε. Εσύ είσαι η μία, ακριβώς. Εσύ είσαι η μία και η άλλη είναι η προηγούμενη από σένα. Δηλαδή στη σειρά με ήρθατε. Κατάλαβες τι γίνεται. Αχ. Λοιπόν, τώρα, έρχεται μία επικοινωνία που αυτό λέει είναι μία αντιόπη, μία νίκη για σένα, 6 ράβδι. Αυτή την επικοινωνία παλεύεις και οι 6 ράβδι μας μιλούν για μία νίκη που θα το χαρείς πάρα πολύ, εννοείται. Και αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει θα σου πει ότι είχα πάρα πολλά πισωγυρίσματα, του τύπου ότι ήθελα πάρα πολλές φορές να έρθω, κάτι με σταματούσε, κάτι με τραβούσε πίσω, που ακόμα δεν ξέρουμε τι είναι αυτό. Πάντως λέει, εκεί που είμαι βιώνω πράγματα τα οποία δεν θέλω να τα βιώνω και θέλω πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που μου συμβαίνουν τώρα, που έχουν να κάνουν με εμάς τους δύο τα περισσότερα πράγματα.
Και επίσης, αυτό που μας έβγαινε συνέχεια του τύπου κάποιος γράφει μηνύματα, τα σβήνει, τα γράφει, τα σβήνει, και αυτό εχθές μου το είπανε, εχθές 3 άτομα που τους το παραδέχτηκαν ότι γράφανε μηνύματα και τα σβήνανε. Και σε μία περίπτωση τα είδε κιόλας το άτομο. Θα μου πεις, τόσα άτομα που λες αυτά, που λες σε κάποιον θα τύχει. Όχι. Γιατί σου λέω για μία μέρα ότι μου το είπανε 3, εμένα κάθε μέρα μου βγαίνουν τέτοιες πληροφορίες, αυτά που βγαίνουν στα χαρτιά. Λοιπόν, θα σου πει, είπαμε ότι κάτι με κρατούσε πίσω, έμπαινε ένα εμπόδιο, όπως βλέπεις, όταν έπαιρνα το δρόμο να έρθω προς τα εσένα, κάτι, βλέπεις εδώ ένα σκυλί που γαβγίζει, του έβαζε εμπόδιο αυτού του ανθρώπου στο διάβα του για να έρθει προς τα εσένα, οπότε πήγαινε σε ένα σημείο και ξαναγυρνούσε πίσω. Είτε με τα μηνύματα αυτό έχει να κάνει, είτε στην κυριολεξία και με το βήμα, δηλαδή να έκανε και βήματα για να έρθει προς τα εσάς. Και είτε το ξέρετε, είτε όχι. Αθανασία, φιλιά και σε σένα και εκεί στη Γερμανία που είναι πάρα πολλά άτομα Έλληνες που και μας παρακολουθούν, αλλά και είστε και πολλοί Έλληνες εκεί στη Γερμανία. Λοιπόν, πάμε στο παρελθόν, ένας βασιλιάς ράβδων, μάλιστα. Απόσταση χιλιομετρική αρχικά και ένα άτομο το οποίο, εντάξει, για τον εγωισμό το ξέρεις, σίγουρα έδειξε όμως υπερβολικό εγωισμό στην σχέση σας, σε σημείο που δεν ήταν στα όρια του επιτρεπτού. Δηλαδή, εντάξει, κάποιος είναι εγωιστής, αλλά κάπου αυτός ο άνθρωπος εδώ είχε ξεπεράσει τα όρια στο ότι, πώς το λένε, όχι να σε σπάσει τα νεύρα, ρε παιδί μου, να λες αυτό είναι γάλα και να ήταν γάλα και να σου λέει όχι, δεν είναι γάλα, είναι νερό. Σε τέτοια κατάσταση να προσπαθεί να σου σπάσει τα νεύρα, δηλαδή να σε τρελάνει, αλλά με έναν τρόπο ότι φταίς εσύ γι' αυτό. Κατάλαβες. Εδώ δείχνει για πολλούς ότι υπήρχε μια συνεργασία. Μπορεί να ήταν ο καθηγητής σας εδώ αυτός ή τα ανάποδο, ή να δουλεύατε σε μία εκπαίδευση, να συναντηθήκατε σε κάτι που εκπαιδευόσασταν ή το ένας ή το άλλος. Μπορεί οι δουλειές σας να έχουν να κάνουν με γη στην κυριολεξία, να σπέρνετε κανονικά, να σπέρνετε, να φυτεύετε, όλα αυτά, να έχει να κάνει με σπίτια, με νομίσματα η δουλειά σας, λογιστής, ταμείο, τράπεζα. Τέλος πάντων, δείχνει όμως ότι είχατε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία μεταξύ σας. Παρά τον εγωισμό, κάνατε εσείς πίσω και κατά κάποιον τρόπο βοηθούσατε αυτό το άτομο για να πετύχει, άρα θρεφόταν αυτό το άτομο από τους καρπούς που βάζατε εσείς, άρα μιλάει πραγματικά έντονα και για μια κατάσταση να ήταν αυτός ψηλότερα στη δουλειά σας και εσείς να το χτίζατε από κάτω επίσης, και αυτό παίζει πάρα πολύ. Αμάν βρε μαράκι. Λοιπόν, για τους 3 ράβδους εδώ που βγαίνουν, για το μέλλον σας προσπαθούσατε να βρείτε λύσεις, κάνατε και μακροχρόνια σχέδια μεταξύ σας, λέει εδώ. Επίσης κάποιοι μπορεί να είχατε αγοράσει μόλις σπίτι, μόλις να το είχατε αγοράσει όταν ήρθε ο χωρισμός και ίσως γι' αυτό επομιστήκατε κάποια, πώς το λένε, κάποια οικονομικά θέματα, δηλαδή να αγοράσατε σπίτι με δάνειο και μετά να έμεινε το δάνειο σε εσάς, παράδειγμα λέω τώρα, έτσι. Κάνατε όνειρα ρε παιδί μου, 3 ράβδοι, προσπαθούσατε για μια εξέλιξη μεταξύ σας, φυσικά τι θα κάνατε αφού ήσασταν ζευγάρι. Για άλλους λοιπόν λέει ότι γνωρίζεστε από παιδική ηλικία επίσης, είχατε ξαναχωρήσει για κάποιους και τα είχατε ξαναβρει, είχε γίνει μια επανασύνδεση δηλαδή. Κάτι άλλο που λέει ότι μπορεί για κάποιους άλλους πώς το λένε, να ήταν μικρότερης ηλικίας, έστω και 1 χρόνο. Ναι, και μ' αρέσει η δροσιά εμένα, εγώ τη δροσιά θέλω. Και έτσι λοιπόν έχει γίνει εδώ μια ενέργεια ότι πήγε να γίνει μια προσπάθεια και να μην ολοκληρώθηκε. Τέλος πάντων, λοιπόν πάμε να δούμε τι άλλο βγαίνει. 10 πεντάκτηνα, ναι, βγάζει πάρα πολύ τα όνειρα που είχατε και χτίζατε
γύρω από τα επαγγελματικά σας και προφανώς εδώ είναι ότι τα επαγγελματικά σας ή το ζόρι που είχατε για να κάνετε περιουσία να ήταν και ένα εμπόδιο. Θα πεις, εμείς προσπαθούσαμε να χτίσουμε πράγματα και ήταν εμπόδιο. Κάπου εκεί υπήρξε ο εγωισμός σου, ξαναλέω. Μπορεί και σένα λίγο τώρα αυτό να σε τρέλανε, δηλαδή να είχες φτάσει κι εσύ μέχρι το αμήν, ρε παιδί μου, να λες, μα εγώ κάνω τόσα πράγματα και δεν αναγνωρίζεται η αξία μου. Κατάλαβες. Εν τω μεταξύ, σε κάποια φάση λέει εδώ πέρα ότι εσύ το άλλο το άτομο το θεωρούσες και μπορεί να ήταν πάρα πολύ ανώριμο και να το έπαιζε τα ανάποδο τελείως, αλλά έξω ο κόσμος να μην το καταλάβαινε αυτό, επειδή εσείς το ξέρατε το άτομο, να βλέπατε την ανωριμότητα και αυτό το άτομο, επειδή είχατε χτίσει πάρα πολύ καλά τις πληροφορίες γύρω του ή γύρω της, ο κόσμος δεν μπορούσε να καταλάβει τι ρόλο έπαιζε αυτό το άτομο, οπότε εδώ πέρα, άμα θα βάλω τώρα όλες αυτές τις κάρτες στην αρνητική τους πλευρά, γιατί μιλάμε για το παρελθόν και αυτά που γίνανε, βλέπω τις πολλές, πώς το λένε, τις πολλές προσπάθειες που κάνατε εσείς. Μάλιστα, για να δούμε. Στο τώρα να δούμε τι γίνεται. Κομμένη επικοινωνία εδώ, δεν έχετε επικοινωνία λέει. Ακόμη μια φορά δείχνει ότι από εγωισμό δεν είναι αυτή η επικοινωνία, ενώ θέλει να επικοινωνήσει. Έχει μια στάση, περιμένω να δω τι θα κάνεις. Κοιτάζει την καριέρα του ή την καριέρα της. Έχει ένα διαζύγιο αυτός επάνω του. Ή η δουλειά του έχει να κάνει με στρατό, στολή, αξίωμα. Πολύ μόρφωση επάνω του επίσης, του αρέσει να έχει γνώσεις από όλο τον κόσμο, για όλο τον κόσμο. Ψάχνεται πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι και έχει μια προσωπική άποψη είτε στην πολιτική είτε για την ανθρωπότητα, πώς το λένε, πάρα πολύ συγκεκριμένη που δεν του αλλάζει στο μυαλό εύκολα, όχι εύκολα καθόλου. Και είναι στη φάση που αν δεν ακολουθείς το δικό μου δόγμα, να στο πω έτσι, δεν ξέρεις τι σου γίνεται, καταλαβες. Κάπως έτσι σκέψου αυτόν τον κύριο που έχει βγάλει εδώ. Είναι ένας άνθρωπος με δύο πλευρές μέχρι στιγμής μου έχει βγάλει. Όμως παρόλα αυτά είναι το καρμικό σου, δηλαδή έχεις και εσύ μία πλευρά τέτοια δική του μέσα σου, που όταν είστε μαζί αυτό πώς να το πω, σου το βγάζει αυτός ο άνθρωπος, να βγάζεις και εσύ εγωισμό, καταλαβες, να θέλεις και εσύ να φανεί ρε παιδί μου η δική σου θέση, ότι εγώ δεν θέλω να είμαι πια πίσω από τις κάμερες, με την καλή την έννοια το λέω, μην με παρεξηγήσεις, θέλω και εγώ να φανεί η αξία μου, κάτι τέτοιο. Επίσης, 4 ράβδοι, εδώ για πολλούς μένατε μαζί, είχατε ξεκινήσει να μείνετε σε αυτό το σπίτι και συζητήσατε, είχατε γάμο. Και μάλιστα εδώ το χειρότερο είναι ότι φτάσατε κάποιοι πάρα πολύ κοντά, αλλά εδώ σας φάγαν και λίγο ο κόσμος, τα λόγια, το κοτσομπολιό, γιατί σου είπα έχει να κάνει πολύ με την εικόνα σας το άνοιγμα, πάρα πολύ. Λοιπόν, τι θέλει να σου πει, για πάμε να δούμε. Ότι έχω θεραπεύσει τον εαυτό μου, είπαμε, αν θυμάσαι στην αρχή μιλήσαμε για θεραπεία, αυτό το χρονικό διάστημα είναι μία περίοδος θεραπείων, όχι μόνο στην υγεία, αλλά και μέσα μας, στα ψυχολογικά μας, έτσι. Πιο πολύ εκεί πάνε στα ψυχολογικά και εσύ θα θεραπεύσεις πολλά κομμάτια ψυχολογικά εάν σου δημιουργήθηκαν το προηγούμενο διάστημα. Δηλαδή θα κάνεις το στυλ του τύπου ότι αξίζω πάρα πολλά περισσότερα από αυτά που βιώνω. Σιγά σιγά φτάνει σε αυτό το επίπεδο, σε αυτή την ενέργεια. Λέει ότι εγώ θεράπευσα ένα κομμάτι της ανοριμότητάς μου. Όπα, καλά μας το πάει, για να δούμε. Ναι, θέλω να έρθω κοντά σου από την αρχή να το πιάσουμε. Δηλαδή με τον ακόλουθο του νερού θέλει να έρθει, αλλά πώς να σε κοιτάξει, πώς να σε αντιμετωπίσει. Κατάλαβες, δεν βλέπεις ένα βασιλιά ξυφών, τέρας ψυχρότητας και έχω απέναντι έναν ακόλουθο νερού
που προσπαθεί τώρα, αυτός είναι ένας, έτσι, προσπαθεί τώρα να ξεθυμώσει, να ξεπαγώσει την παγωμένη σας επικοινωνία, να κάνει επικοινωνία από την άλλη. Ένα πρόβλημα έχουμε εδώ πέρα, ότι ακούει πολύ τον κόσμο και τα κοτσομπολιά, το λέει συνέχεια αυτό στα ανοίγματα τελευταία, άκουγε τουλάχιστον, γιατί εδώ δείχνει σαν να απομακρύνεται από τα κοτσομπολιά και κάπως να θεραπεύει τον εαυτό της από αυτό. Θέλει να σου πει ότι θα ελευθερωθώ από κάπου που βρίσκομαι, είναι θέμα χρόνου, γιατί μιλάει αυτή η κάρτα και για ελευθερία εδώ, ότι θεωρεί ότι αυτό το άτομο θυσίασε τη ζωή του και όχι εσύ. Κατάλαβες? Ρουζ. Αυτό το άτομο θεωρεί ότι θυσιάστηκε άκου τώρα, θυσιάστηκε για εσάς. Δεν το καταλαβαίνω γιατί το λέει, ενώ βγαίνει δική σας θυσία, ότι εσείς θυσιαστήκατε, αυτό το άτομο έχει βάλει στην ενέργεια, άρα υπήρχε μια πολύ μεγάλη ανισορροπία στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, βρέθηκε σε πολύ μεγάλα διλήμματα. Δεν ξέρω αν σου λέει κάτι το 21 και το 4, 21 Τετάρτου, οποιαδήποτε χρόνου, το 4, το 21 ως χρονιά, τέταρτο μήνα του 21. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Πάλι ακόλουθος. Θα τον πνίξω ή θα την πνίξω τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι, επειδή είναι ένα άτομο που μας λέει ότι θυσιάστηκα για κάτι οικονομικό, για σπίτι, εργασία, στο χωριό μου, δηλαδή έπρεπε να μείνω στο χωριό μου για να προστατεύσω κάτι. Κάτι εκεί, μια θυσία που έπρεπε να προστατεύσει και μας λέει. Τι ακριβώς όμως δεν έχω ιδέα. Κάτι. Λοιπόν, ωραία, πολύ ωραία, μας το στρώνει από ακόλουθος πεντάκτηνο λοιπόν. Ξεκινάμε, θέλω να έρθω. Δεν ξέρω τι να περιμένω. Θα σου μιλήσω για ποιο λόγο θυσιάστηκα. Θέλει να σου πει το λόγο που θυσιάστηκα. Επίσης λέει θέλω να σου κάνω μία πρόταση για σταθερότητα, γιατί θεραπεύτηκα λέει, το λέει εδώ, και θέλω να γίνω καταπληκτικός σύντροφος, σύζυγος και γονιός. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, βλέπεις, για θέματα ασθενειών και οτιδήποτε έχει να κάνει και με το μυαλό μας, θεραπεία, ασθένεια. Δεν βγήκε τυχαία ακριβώς εδώ κάτω αυτή η κάρτα. Εντάξει. Εδώ πραγματικά αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να θεραπεύσει πράγματα και θα θεραπεύσει. Και ξυπνάει για κάποιους, έστω και μετά από 3 χρόνια, 3 μήνες, 3 εβδομάδες, 3 μέρες, ξυπνάει από ένα λίθαργο που είχε εξασθενιστεί για να μέσα βάσει της θυσίας που έκανε. Και τώρα θα σου πω, εδώ λέει δεν σου είπα όλη την αλήθεια, βασιλιάς Ξυφών, έπρεπε να υπεραμεινθώ κάποια ζητήματα της οικογένειάς μου, άρα άμα μπλέχτηκαν άτομα εδώ, άμα μπλέχτηκαν άτομα της οικογένειάς του, δεν είχε την ενέργεια να τους αντιμετωπίσει τότε σε ό,τι αφορά εσάς. Ξέρεις τι, εδώ επειδή βγαίνεις με παιδιά, μήπως είχες παιδιά εσύ, ήσουν ξανά παντρεμένη και το είχε κρύψει αυτό από τους γονείς, και όταν έφτασε στη φάση να το πει, κάπως μπερδευότανε και δεν μπορούσε να το κάνει και εκεί λέει τα θυσίασα όλα. Πολύ έντονα βγαίνει αυτό. Τώρα θα μου πεις πώς κάνατε δουλειές μαζί, δεν ξέρω πώς κάνατε δουλειές μαζί και αυτό δεν είναι και για όλους. Όπως και να έχει, τι άλλο θα σου πει, ότι σε σκέφτεται πάρα πολύ, 2 κύπελα, ότι θέλει να ξαναξεκινήσει πάλι η ενέργειά σας, επανασύνδεση, 2 κύπελα, είναι ξεκάθαρη επανασύνδεση
και τα 6 κύπελα βέβαια που βγήκανε πιο πριν, αλλά αυτό μας δείχνει ότι στο παρελθόν κάνατε κάποιες προσπάθειες, πώς το λένε, να τα βρείτε, ναι, και επειδή μου τον βγάζει και μικρότερης ηλικίας, ίσως αυτό το άτομο δεν είχε γάμο επάνω του, οπότε κάπου εκεί λίγο μπερδεύτηκαν τα πράγματα. Α, μαράκι, ναι. Τώρα, τι άλλο θέλει να σου πει, ότι μάλλον αυτό θα στο πω εγώ, ότι αυτές οι προσπάθειες που έχεις κάνει, τα 8 πεντάκτηνα, που αν ας πούμε αναρωτιέσαι, ρε εσύ Μαρία, τι γίνεται, εγώ προσπαθώ, θα πετύχει αυτό που προσπαθώ. Εδώ τα 8 πεντάκτηνα ξέρεις ότι είναι η ανταμοιβή στις προσπάθειες που έχεις κάνει. Και στο περασμένο άνοιγμα, επειδή το θυμάμαι γιατί μου είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση όπως έβγαινε, είχαν βγει τα 7 πεντάκτηνα έντονα, δηλαδή και μας έλεγε να ξεκουράσου, δουλεύει αυτό για σένα τώρα. Είναι σαν να συνεχίζεται το άνοιγμα και να έρχεται το αποτέλεσμα, δηλαδή σου είπε στο προηγούμενο άνοιγμα ξεκουράσου και τώρα σου λέει ήρθε η ώρα να πάρεις, πώς το λένε, την ανταμοιβή σε αυτό το στη σκληρή μάχη που δίνεις για μένα. Επίσης, όταν θα έρθει, θα βάλετε λίγο σε μία σειρά τα κοτσομπολιά που ακούστηκαν για σας, γιατί εσείς έχετε και κάποιες απορίες για κάποια θέματα που έχουν ακουστεί και δεν έχετε απαντήσεις. Και εκεί θα τακτοποιηθούν πράγματα, λόγια που έχουν υποθεί. Μπορεί να άκουσες ρε παιδί μου ότι έβαλε λόγια αυτός ο άνθρωπος και είπε αυτό και αυτό. Άρα εδώ πέρα δείχνει ότι τα λόγια που θα σου πει για αυτήν την περίπτωση θα σε καλύψουν και θα θεραπεύσουν μέσα σου ένα κομμάτι πληγών που άνοιξε αυτή η ιστορία. Παράδειγμα, μπορεί κάπου να σε έβριζε και να είπε τα χειρότερα λόγια για σένα. Τώρα καταλαβαίνεις τι πολλά πράγματα μπορεί να υποθούν σε τέτοια κατάσταση και τώρα να σου πει, εγώ παράδειγμα το είπα ανάποδα και κάποιος το πήρε και το μετέφερε ανάποδα. Δηλαδή, γιατί παράδειγμα, ρε παιδί μου, η Ευαγγελία να μην θέλει να είμαστε μαζί. Τι θέλει κάποιον άλλον ας πούμε και δεν θέλει εμένα. Και όλος να το μετέφρασε και να είπε ότι η Ευαγγελία θέλει κάποιον άλλον για να μην είναι με σένα. Κατάλαβες κάτι τέτοια κάτι περίεργα πράγματα. Τέλος πάντων, εμείς κρατάμε τη θεραπεία στην καρμική σας σχέση με τα 6 κύπελα και την επανασύνδεση και με τα 10 πεντάκτηνα και με τον ακόλουθο του νερού, ότι τώρα πια σιγά σιγά ξυπνάει, το τονίζω, σιγά σιγά. Και πεντάκτηνα έχουμε μετά, δηλαδή πήγε για μήνες και μετά μου το έκανε χρόνια, δηλαδή παίζουν όλοι εδώ πέρα τώρα, όσο καιρό κι αν είστε χωρισμένοι, κάνει βήματα τρομάρα του της, αλλά τα ζάμα αργά, κατάλαβες εσύ. Ναι. Και βασιλιάς πεντάκτηνων εδώ κάποιοι περιμένετε τουλάχιστον πάνω από χρόνο αυτήν την περίπτωση. Τον είδες με άλλη. Μάλιστα. Την Κυριακή μαύρισες. Καλά έκανες. Πήγες και στη θάλασσα από ό,τι κατάλαβα. Άρα λοιπόν αυτό που θέλει να σου πει, χωρίς να στο έχει πει ακόμα, είναι ότι θα ξεπαγώσουν οι επικοινωνίες που δεν είχατε, θα ξεκινήσουν επικοινωνίες γιατί σε οραματίζεται αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή σε βλέπει μπροστά του, σε κάνει εικόνα, σε νιώθει, εσύ βρίσκεσαι στη διαδρομή να πας να το συναντήσεις. Βλέπεις εδώ τώρα θα γίνει μια συνάντηση, ήδη μπορεί κάποιοι, έστω και ένα άτομο, να έχει ακούσει από κοτσομπολιό ότι θέλει να έρθει να σε βρει, μπορεί να ξεκινήσει έτσι, δηλαδή να το πει κάπου για να το μάθεις εσύ με πλάγιο τρόπο, να μάθει αντιδράσεις. Άμα το ακούσεις έτσι, μη σου κάνει εντύπωση. Θα τη βρω τώρα τη φωτογραφία, περίμενε, θα τη βρω, περίμενε.
Δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Πού είναι? Πλάκα, πλάκα. Ω, Παναγία, πού πήγε καλέ. Έχω βγάλει και πολλές φωτογραφίες τρομερά. Α, τον βρήκα. Έτοιμος. Νάτος λοιπόν, ξεπουπουλιασμένος θα έρθει. Αχ, δεν αντέχω. Κάτσε να δω καμιά πληροφορία εδώ πέρα. Κάτι θέλει να μου πει εμένα αυτή η φωτογραφία. Αλλά. Ναι, στα χαμένα μας σου λέω, στα χαμένα. Πω, βλέπεις, άμα θα δεις και εδώ τα μάτια αυτού του ανθρώπου, λίγο μοιάζουν έτσι λίγο που κοιτούσε στα χαμένα η στυλιανή φωτογραφία. Πραγματικά λοιπόν θα σου μιλήσει ότι μπορεί για κάποιους να πει ότι πήγε σε ψυχολόγο. Μα ούτε τρίχα ξεπουπουλιασμένος παιδί μου θα έρθει. Μπορεί να πει λοιπόν για τις 2 κάρτες θεραπείας εδώ ότι πήγε σε ψυχολόγο. Αυτό θα το... ή κάποιον τέλος πάντων τον βοήθησε, έτσι. Έτσι τι να τον κάνεις, θα του βάλεις μια μαλλιά, μυαλά θα έλεγα και δεν το είπα λάθος. Λοιπόν, μαύρισε, τι λες, της Κυριακής το άνοιγμα μαύρισε την καρδιά σου, γιατί? Λοιπόν, σαν κότα ακριβώς θα έρθει με το λυρί περήφανο, αλλά στην ουσία δεν θα είναι περήφανο, θα είναι ξεπουπουλιασμένο, γιατί τα έκανε τόσο μαντάρα που θα το ξεπουπουλιάσει μόνος του τον εγκέφαλό του, έτσι καμένο που το έχει. Λοιπόν, για να σοβαρευτώ, έχω 3 ράβδους, 3 πεντάκτηνα, καινούργια σχέδια, καινούριους στόχους, μέσα σε διάστημα, στο επόμενο διάστημα 3 ετών, θα σου πει να το πάτε λίγο πιο αργά αυτή τη φορά, πιο όρημα, βήμα-βήμα, γιατί στην αρχή, όταν ήσασταν την πρώτη φορά μαζί, το πήγατε λέει πάρα πολύ γρήγορα και τώρα επειδή ακριβώς έχει αλλάξει, δηλαδή μπορεί αυτό το άτομο να έκαμνε γρήγορη τη σχέση σας, δηλαδή να σας ήθελε γρήγορα στο σπίτι του, να μείνετε μαζί γρήγορα γιατί ήταν ανασφαλής. Τώρα δεν χρειάζεται, δεν έχει λέει αυτή την ανασφάλεια, τη θεράπευσε, οπότε θα το πάτε πιο σιγά γιατί τα γρήγορα δυστυχώς δεν προλαβαίνουμε να δούμε ποιος είναι τι. Και εκείνος εκείνη δεν είχε θεραπεύσει πολλά πράγματα του παρελθόντος και την πληρώσατε εσείς εδώ πέρα. Που πάλι θα σου πω ότι αυτός θα μας πει ότι την πλήρωσε αυτός. Δηλαδή θα σου πει εγώ ξέρεις τι θυσίες έκανα τόσο καιρό που δεν ήμασταν μαζί και θα σου απαριθμίσει τις θυσίες που έκανε. Γι' αυτό και αυτό το λόγο δεν ήμασταν μαζί και δες πόσο πληγώθηκα και πόσο στεναχωρέθηκα και τα λοιπά. Λοιπόν, ναι Δημητρούλα, καλή ξεκούραση. Άρα, κάτσε λίγο, περίμενε, διορθώνονται οι επικοινωνίες. Κάτσε λίγο να δούμε τι άλλο θέλει να σου πει, γιατί δεν μας είπε και πολλά. Καλά, ότι θεραπεύεται, ότι θέλει να μιλήσετε για μέλλον, να σου πει για ποιο λόγο θυσιάστηκε τους λόγους. Έπρεπε για κάποιος να πάρει το διαζύγιο επίσης. Αν θυμάσαι, είχα πει πριν, κάποιος έχει διαζύγιο εδώ πέρα. Άρα μπορεί να γινόταν μία θυσία για να πάρει διαζύγιο αυτός και να θυσίασε την οικογένειά του και φυσικά είναι πάρα πολλά πράγματα αυτό. Τέλος πάντων, το προχωράω. Επίσης μπορεί να είχε πάρα πολλά δικαστικά θέματα με την οικογένεια και να είχε και τέτοια πράγματα και να μην ήθελε να σας εμπλέξει σε αυτό, γιατί μπορεί να σας ρίχναν ευθύνες οι γονείς αυτού του ανθρώπου ή η οικογένεια όταν ήσασταν μαζί και να έλεγαν ότι εσείς φταίτε που φτάσαμε εμείς να μαλώνουμε και να φτάσουμε στα δικαστήρια. Επίσης παίζει πολύ και αυτό. Γενικά υπήρχε ένα θέμα με αδικίες εδώ. Λοιπόν, πάνω στο άλλο σου μισό πέφτει το αγόρι, που σου λέω πολλές φορές για μένα λέτε, αυτός βγήκε επάνω σου, καθόλου τυχαία. Στο κοτσομπολιό βγαίνει ότι είπανε πολλά πράγματα για σένα και για το σπίτι σου. Πάνω στη θεραπεία έπρεπε να θεραπεύσει πολλά κομμάτια της σχέσης σας, γιατί αυτός δεν μπορεί χωρίς εσάς ή αυτή. Δεν μπορεί, οπότε πήγε στο ψυχολόγο ας πούμε, για να καταλάβει τι είσαι εσύ
στη ζωή του και τι είναι όλο αυτό που θυσιάζει και αν αξίζει να το θυσιάσει, γιατί δεν μπορεί χωρίς εσένα, το τονίζω. Θέλει να έρθει λοιπόν σε σένα που τον περιμένεις ή την περιμένεις, το ξέρεις ρε παιδί μου μέσα σου ότι αυτός ο άνθρωπος δεν πρόκειται με κανέναν άλλον άνθρωπο να βιώσει, ειδικά στο σεξουαλικό κομμάτι, κάτι ίδιο με σένα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ακριβώς ρους κλασικά και εικονογραφημένα. Λοιπόν, για να δούμε γιατί λέει αυτό το άτομο ότι θυσίασα πράγματα εγώ. Μπορεί να έπρεπε να θυσιάσει για κάποιους άλλους την καριέρα του επίσης αυτός ή αυτή. Έχει να κάνει για άλλους και με τα επαγγελματικά, λέει εδώ πέρα. Θα σου τα πει. Δες λίγο σε παρακαλώ ποιος βγαίνει από κάτω. Εσύ. Βγήκε το ζευγάρι το απόλυτο. Στα σχέδια που κάνει αυτός ή αυτή και ότι ήρθε η ώρα να πάρετε πίσω αυτό που σας αξίζει και σύμφωνα με τη δουλειά που έχετε κάνει και επειδή οι κάρτες έχουν έναν αριθμό καρτών και δεν είναι τόσο εύκολο να βγει το ζευγάρι κοντά και ο ένας ειδικά πάνω στον άλλον, πάλι θα πω ότι δεν βγαίνει τυχαία η κάρτα. Κατάλαβες? Ναι. Βγαίνετε μαζί λοιπόν που θέλετε εσείς τώρα αυτός ο άνθρωπος να σας δώσει την αξία. Εδώ βγαίνει επίσης ότι θέλει, βλέπεις ο βασιλιάς πεντάκρινο από κάτω που έχει να κάνει με νόμισμα, πέφτει επάνω το νόμισμα ότι θέλει να σου δώσει μία σταθερότητα. Έπρεπε να θεραπεύσει ένα κομμάτι πληγών στην ερωτική του ζωή, άρα εδώ είχε πληγωθεί στο παρελθόν από μία άλλη γυναίκα αυτό το άτομο, που αυτή η γυναίκα μας εμφανίζεται πάντα ότι κυνηγάει τα χρήματα κτλ. Άρα μπορεί να πίστευε αυτός ο άνθρωπος ότι κυνηγούσε στα χρήματά του γιατί είχε προηγούμενες τέτοιες ενέργειες. Εδώ λέει ότι αρχίζει και ξυπνάει με τα 3 πεντάκτηνα. Αυτό είναι από το σύμπαν σταλμένο, δηλαδή κάτι το ξύπνησε από ψηλά. Θα μιλήσετε, λέει, για το μέλλον σας όταν θα έρθει. Καλησπέρα. Θα έρθει αυτός ο άνθρωπος και θα μιλήσετε για το μέλλον σας. Εδώ κάποιοι κρυφοκοιτάζουν την υπόθεσή σας, είναι αυτοί οι οποίοι έβαλαν και τα λόγια, τον παρακολουθούν τον δικό σου ή την δικιά σου, τους παρακολουθούν τι κάνουνε και πάντα είναι, πώς το λένε, είναι που κάνουν αυτή τη τσιγκλιά ρε παιδί μου, που θα πούνε κάτι για να, πώς το λένε, για να χαλάσουν την κατάσταση. Πάνω στην επανασύνδεση βγαίνει ο κλέφτης, που σημαίνει ότι υπήρχαν πρόσωπα πολύ λάθος καρμικά γύρω σας, που πάντα θυμάσαι που είπα με τα 8 κύπελα ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε να έρθει και έφευγε, και δεν έφτανε. Το ίδιο πράγμα είναι σαν να σου λέω και τώρα. Δηλαδή έκανε πολλές προσπάθειες να έρθει και με το που έφτανε σε μία κατάσταση, σε μια στιγμή, ξαναγυρνούσε πίσω. Πάνω στα 10 πεντάκτηνα η επιτυχία, η αυθονία και η ασφάλεια και η παραδοσιακή οικογένεια, λέει, είναι δώρο Θεού για σένα. Επίσης λύσεις στα επαγγελματικά κληρονομικά. 8 πεντάκτηνα δείχνει ότι εσύ ίσως κάποια κορίτσια κάνετε μία καινούρια γνωριμία και αφήσετε αυτόν τον άνθρωπο πίσω γιατί δουλέψατε πολύ καιρό και έχετε κουραστεί, οπότε λέτε ότι εγώ θα αφήσω την ενέργειά μου για κάτι καινούριο, που βγαίνει και αυτό πολύ συχνά. Και ό,τι αφορά τα δικαστήρια και αυτά που είχατε θέματα διαζύγια εσείς, αυτός, τέλος πάντων μια αδικία που έχει συμβεί, βρίσκεστε, λέει, στη φάση που έπρεπε να περαστούν αυτά όλα για να αλλάξουν τα γεγονότα και θα αλλάξουν. Φεύγει ένα άτομο τελικά από εκεί που είναι, θυμάσαι, τα 8 κύπελα μη μου τα ξεχάσεις γιατί το βγάζει συνέχεια, έχει μια σημασία σήμερα αυτό. Δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος πολλές φορές μπορεί να έχει ξεκινήσει να φύγει από εκεί που είναι τέτα.
Τώρα όμως λέει θα το κάνει οριστικά γιατί νιώθει μοναξιά χωρίς εσένα. Πάνω σε αυτό το άτομο βγαίνει ότι θα ξαναξεκινήσει. Κλείνει μια κατάσταση που έχει, δεν είναι η δική σας εδώ. Κλείνει μια κατάσταση διαζύγιο ή τέλος πάντων κάτι τελειώνει στη ζωή του. Ξεκινάνε τις επικοινωνίες αυτά τα άτομα για τη σχέση σας. Εδώ εσείς κάνετε και εσείς δουλειά για την σχέση και των δυο σας. Στην κουζίνα το έκαψα πρώτη φορά στη ζωή μου και το έκαψα και διπλό, μην τυχόν και... Πάνω σε εσάς βγαίνει ότι το παιδί, η καινούρια αρχή ή από αυτόν τον άνθρωπο θέλετε αποδείξεις αν ορίμασε ή όχι. Μας βγάζει το μέλλον, δηλαδή αυτό θα γίνει στο μέλλον στο να έρθει κοντά σου. Πες το, θα έρθει στο μέλλον κοντά σου, δεν έχει να κάνει με το παρελθόν. Και εδώ δείχνει τύχη για όλο αυτό που δουλεύετε, και ο μεν και ο δεν. Και κεντρική κάρτα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι καθόλου καλά, είναι πάρα πολύ απογοητευμένος ή απογοητευμένη για όλα αυτά που έχει πράξει. Είναι πολύ απογοητευμένο αυτό το άτομο για αυτά που έχει πράξει και μετανιωμένο φυσικά. Νατάσα, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά το άλογο είναι καλό, δεν είναι κακό στο όνειρο. Βέβαια παίζουν ρόλο και τι γίνεται. Ίσως είναι οι φόβοι του ότι θα το χάσει. Συνήθως το υποσυνείδητο και τα όνειρα είναι οι φόβοι μας, είναι κάτι που μας ειδοποιεί ότι θα γίνει. Γιατί εγώ το έχω φοβηθεί όμως, εμείς το κάνουμε, το ελέγχουμε το μυαλό μας, άρα κάτι σαν φοβία πρέπει να το έχει, αλλά δεν νομίζω να είναι κακό το όνειρο. Κεντρική κάρτα λοιπόν είναι τα μηνύματα, αυτός που είναι και ο τίτλος, ότι θέλει να σου μιλήσει. Και να δουλέψετε ξανά μαζί σε καινούριο κύκλο που, ξαναλέω, δες εδώ πως βγαίνουν αυτά που προσδοκάς, δες τι βγαίνει πάνω στις προσδοκίες σου. Βγαίνει το δώρο με το χέρι του Θεού που θέλει να στο δώσει και τύχη επάνω σας για το μέλλον. Και εδώ πέρα δεν το βλέπω τώρα πια αυτό το άτομο τόσο εγωιστή πια. Δεν το βλέπω τόσο εγωιστή. Δηλαδή έχει φύγει ο εγωισμός εδώ, έχει αρχίσει να καταλαβαίνει. Εδώ έχει καταλάβει, όχι έχει αρχίσει να καταλαβαίνει. Πολύ μεγάλη απογοήτευση για τα λάθη που έχει κάνει. Και γι' αυτό μας έβγαλε ότι κάπως το ψάχνει, Γιώτα, με κάποιον ειδικό. Και πολύ καλά κάνει. Και εσείς που είστε παντρεμένοι και είστε σε μία φάση χωρίζω, δεν χωρίζω, εδώ δείχνει ότι για κάποιους ότι θα σας προτείνει να πάτε σε ειδικό, σαν ζευγάρι. Κατάλαβες, βγαίνει κάτι τέτοιο. Εσείς που είστε παντρεμένοι, ετοιμαζόσασταν ίσως για διαζύγιο, κάτι τέτοιο. Εσείς που ρωτάτε τώρα, έτσι. Εδώ δείχνει ότι κάπως θα το βρείτε με κάποιο... Ή εσείς θα το προτείνετε, τέλος πάντων, και ένας από τους δύο, και δείχνει ότι κάποιοι θα κάνετε την προσπάθεια, βέβαια. Από την οποία προσπάθεια θα πετύχει στο τέλος, αλλά θα χρειαστεί λίγο δουλίτσα. Αυτό. Πάντως κεντρική κάρτα, Πέτρου, είναι το μέλλον. Και μάλιστα όχι, πώς το λένε, μακρινό μέλλον, στο άμεσο μέλλον. Και κάτω από εδώ, από αυτή την κάρτα, στην πρώτη σειρά βγήκε πάλι το μέλλον, οι τρεις ράβδοι, το σπίτι, αν θυμάσαι, που είχα πει για κάποιους ότι μπορεί μόλις να είχατε νοικιάσει ή είχατε αγοράσει, αυτός ο άνθρωπος θα έρθει σε αυτό το σπίτι, θέλει να έρθει σε αυτό το σπίτι. Έμεινε ένα όνειρο μισό εδώ πέρα. Καταλαβες. Ωραίο άνοιγμα, λίγο βαρύ για το άλλο άτομο, όχι για σένα. Είναι λίγο βαρύ το άνοιγμα, δηλαδή νιώθει περίεργα. Έτσι βέβαια πρέπει να γίνει. Και εσύ τι κοιτάς,
ειδοποίηση στα επαγγελματικά σου, άσχετο, αλλά και σχετικό γιατί κάποιους ενδιαφέρει, έρχεται μια ειδοποίηση, μια δικαίωση στα επαγγελματικά σου, κάποια αναγνώριση επίσης έρχεται εδώ και περιμένετε ίσως να αλλάξετε δουλειά μέσα από μια πληροφορία που θα σας έρθει με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, γιατί εδώ εντάξει δεν θα σου έρθει γράμμα. Μάλιστα. Αλλαγές, μετακομίσεις θα έχουμε εδώ πέρα. Και μία τύχη απίστευτη και στα οικονομικά σας επίσης. Άνοδο στα επαγγελματικά. Γιατί να μην το πούμε, βέβαια, άνοδο στα επαγγελματικά και ιδιαίτερες αξίες εδώ. Θα σας δοθεί αξία. Το πιο σημαντικό είναι ότι ο άνθρωπος που συζητάμε έχει μετανιώσει. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Και ζητάει βοήθεια. Ακόμα πιο σημαντικό αυτό βέβαια. Λοιπόν, οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το κελτικό. Αυτό θέλει να σου πει κάτι για θυσίες, κάτι θυσίασε. Εσύ που ξέρεις την περίπτωσή σας, σίγουρα ξέρεις τι θα σου έλεγε ότι θυσίασε. Παραδείγμα, ειδικά για κάποιους που βγαίνει ότι έπρεπε να πάρει διαζύγιο, είναι μεγάλη θυσία αυτό, ειδικά αν υπάρχουν παιδιά. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε. Ενώ από την άλλη μπορεί εσείς να θυσιάσατε μια οικογένεια επίσης και αυτός να μην το εκτίμησε στο παρελθόν. Να πάει λίγο αντίστροφα και τώρα ήρθε η ώρα να το εκτιμήσει και κάπως έτσι. Ναι, ό,τι έχει να κάνει με δικαστήρια και τα λοιπά, Δώρα, όπως το λες. Όλα παίζουν όταν έχει με κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε εμείς τώρα το κελτικό. Και θα δούμε εδώ το αγόρι, περίμενε με λίγο, εδώ το αγόρι, κάτσε γιατί ωραία, και εδώ το κορίτσι. Κάτσε ρε. Λοιπόν, τι βγαίνει εδώ, τι έπεσε. Κάτι στενάχωρο ακούσατε τα κορίτσια. Λοιπόν, πάμε, αγόρια, αγόρια κορίτσια, μπερδεύτηκα κι εγώ τώρα. Κάτσε πιο λίγο νεράκι. Εδώ τα αγόρια, εδώ τα κορίτσια θα δούμε, είπαμε τώρα σήμερα που βρίσκεστε, έτσι. Ποια είναι η ενέργειά σας, τι σκέφτεται αυτός, τι σκέφτεσαι εσύ, αν ταιριάζουν όλα αυτά μεταξύ σας, αν είστε στο ίδιο mood, σε ποιο mood είναι αυτός για τα κορίτσια και σε ποιο mood είναι αυτή για τα αγόρια, Ευαγγελία. Λοιπόν, πάμε να δούμε πρώτα τα αγόρια, βάζουμε από κάτω. Πάμε να δούμε. Πού βρίσκονται, τι κάνουνε. Είναι το άλλο σου μισό. Αρχικά πετάχτηκε, έτσι το είδες. Είναι η αληθινή αγάπη, να στο πω έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν φοράει στολή, αλλά δεν μιλάτε μαζί. Εκτός αν είναι και φύλακα στην κυριολεξία, δηλαδή είσαι φυλακές φύλακας. Είσαι κάτι φύλακα, security, οτιδήποτε. Στο παρελθόν λοιπόν δείχνει ότι μένατε μαζί, είχατε και ένα σκυλάκι για κάποιους. Ναι, βλέπεις αυτή η κάρτα ξαναβγεί και δεν βγαίνει τυχαία και βλέπεις ότι μπορεί να είναι στην κυριολεξία φύλακα σε φυλακές, βγήκε, αλλά βλέπεις σήμερα την απογοήτευση αυτού του ανθρώπου στις σκέψεις του, ότι τα έχει κάνει όλα μαντάρα και δεν μπορεί να ελευθερωθεί από μία κατάσταση που έβαλε ο ίδιος στον εαυτό του. Ο ίδιος, όταν λέμε ο ίδιος. Άρα προσπαθεί να φύγει από κάπου, από εκεί όμως που, πώς το λένε, τον ελέγχουν, τον παρακολουθούνε. Τι έγινε εδώ, δεν κατάλαβα. Ποιος είναι που άλλαξε τη σκέψη του.
Αχ, Ευαγγελία. Λοιπόν, παρόλο λοιπόν ότι είστε χωρισμένοι, ψυχραμένοι και όλα αυτά τα γνωστά, με την Αναστασία μιλάτε, κατάλαβα. Αναστασία, όταν είσαι καλά, δεν σε πιάνει κανείς τη δυναμική σου και όταν πέφτεις όπως είσαι τώρα, πέφτεις στα τάρταρα. Δηλαδή δεν έχεις το ενδιάμεσο. Βρες λίγο το ενδιάμεσο, σε παρακαλώ. Εντάξει. Σε αυτό το σπίτι λοιπόν που μας είχε βγει και στο πρώτο άνοιγμα, δείχνουν καινούρια τα έπιπλα ή τέλος πάντων, εδώ υπάρχουν αναμνήσεις κατά κάποιον τρόπο, εντάξει. Εδώ υπάρχουν αναμνήσεις σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Στο τώρα αυτός ο άνθρωπος θέλει να είναι μαζί σου, σε αγαπάει πραγματικά πολύ και στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον θα πρέπει να ελευθερώσει ή τη σκέψη του ή την κατάσταση, δηλαδή αυτό που είπα ότι πρέπει να ελευθερωθεί από κάπου, μπορεί να είναι στην κυριολεξία η σκέψη ή και η κατάσταση στην κυριολεξία. Και η κατάσταση πολλές φορές από τη σκέψη μπορεί να είναι πιο εύκολη, γιατί το μυαλό επειδή μας κάνει τόσα πολλά τρελά παιχνίδια μπορεί να τρελαθεί ο άνθρωπος, απλά, πανεύκολα. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί να πάρει κάποιες αποφάσεις αυτό το άτομο, τι να κάνει, γιατί δεν είναι ευτυχισμένος με τίποτα, ό,τι και να κάνει. Λοιπόν, πάμε. Άρα τι μένει εδώ, είπαμε ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει, να ελευθερωθεί από εκεί που βρίσκεται και πάμε να δούμε τι άλλο θέλει να μας πει. Περίμενε. Να δούμε τι άλλο θέλει να μας πει. Θα μείνω λίγο στην Αναστασία, θα της πω και κάτι άλλο, γιατί πρέπει να το ακούσει σήμερα. Θυμάσαι, Αναστασία, όταν είχες δυναμώσει πάρα πολύ, γιατί το πίστευες κατά κάποιον τρόπο ότι αυτή είχε ξεσηκωθεί να φύγει, τα θυμάσαι αυτά? Τότε ήσουνα στην πάρα πολύ δύναμή σου. Σε παρακαλώ να επανέρθεις αμέσως. Κανένας δεν παρεξηγεί τίποτα και όταν μιλάω εγώ και λέω για κάποιον κάτι, είναι για όλους αυτό που λέω. Λοιπόν, πάμε στο τώρα. Στο τώρα το αγόρι πέφτεις εσύ επάνω του. Πέφτουν τα κορίτσια. Εντάξει. Εσείς πέφτετε πάνω του. Πάμε να δούμε εμπόδιο για εσάς τους δύο, να το βλέπεις πάλι με τα δικαστήρια, διαζύγια και όλα αυτά. Να μην σου πω πάλι τα ίδια. Δεν χρειάζεται. Εμπόδιο είναι μια δικαστική πράξη ή εμπόδιο μπορεί να είναι σε ό,τι αφορά εσάς να είχατε φτάσει σε δικαστήρια, εσείς οι δύο. Γι' αυτό μας είχε βγάλει κάπου τους 10 ράβδους που ήταν ένας χωρισμός απίστευτος και είχε και οικονομικά ζητήματα. Πάμε λίγο στο παρελθόν. Δεν σηκώνεται αυτή. Καλέ. Ναι, βλέπεις, έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Δεν μπορεί να μου το πει περισσότερες φορές. Έχει μετανιώσει για αυτά που έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, ρε παιδιά, τι να κάνουμε τώρα. Και επίσης έχει μετανιώσει για κάποιες αποφάσεις που πήρε, που να σου πω και το άλλο, δηλαδή δεν ήταν κανείς ευτυχισμένος εδώ. Όσοι και αν είστε εδώ, μου δείχνει ότι είστε 4 άτομα βασικά που εμπλέκεστε σε μία κατάσταση, αλλά το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος σαν να ξυπνάει και να καταλαβαίνει πόσα λάθη έχει κάνει. Αυτό κράτα σαν πληροφορία. Η αρκούδα που ξυπνάει από έναν ύπνο δικαίου και κάνει πολύ καιρό και κοιμάται, αυτό το πράγμα έπαθε αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, και όταν αναγνωρίζει τα λάθη του, ο άνθρωπος, παιδιά, έχει πρόβλημα. Όχι ο συγκεκριμένος, γενικά ο άνθρωπος όταν αντιμετωπίζει τα προβλήματά του ή αυτά που έκανε και δημιούργησαν προβλήματα, λέει τι γίνεται, εγώ έχω χάσει την μπάλα. Δηλαδή μπορεί να μην έχει και την αίσθηση του χρόνου αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, πάμε. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει ακόμη και σήμερα ο ίδιος. Βλέπεις πώς γίνεται μαζί. Ορίστε. Εσείς, αυτός και η δικαίωση που δεν έχει έρθει ακόμη, ή σε ό,τι αφορά διαζύγιο. Επίσης, το ξέρεις ότι μπορεί να είναι και το δικό σου διαζύγιο. Δηλαδή, εσύ έπρεπε να πάρεις διαζύγιο.
ή θα ήθελες, ξέρω εγώ, κάτι με δικαστηρία. Εκτός αν είναι η δουλειά σας τέτοια. Να ασχολείστε με δίκες, δικαίωση, σε ό,τι έχει να κάνει με ανθρώπινα δικαιώματα, κτίρια, πολύ το κράτος, βγαίνει εδώ να δουλεύετε στο κράτος. Λοιπόν, στο τώρα λέει ότι θέλει να το δουλέψετε από την αρχή και να ξαναχτίσετε μαζί κάτι που διαλύθηκε. Ζητάει τη βοήθεια σήμερα, ζητάει βοήθεια. Σημαντική εξέλιξη στα ανοίγματα, γιατί τα ανοίγματα, όπως παρατηρείς, είναι ίδια και δεν είναι τυχαία ίδια, είναι η εξέλιξη. Και κάνει κύκλους αυτά τα ανοίγματα κάνουν κύκλους, γιατί άλλη φορά πιάνει εσένα, άλλη εμένα, άλλη έναν άλλον άνθρωπο. Έχουν τις ίδιες πληροφορίες, απλά σήμερα μας βγάζει για τα συγκεκριμένα ζευγάρια ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να το ξαναχτίσετε, το συζητάει ξεκάθαρα με κάποιον που τον ακούει με προσοχή, που είπαμε μπορεί να είναι από ψυχολόγος μέχρι μέντορας, μέχρι ο φίλος, ο αδερφός, ο γείτονας, τον ακούει με προσοχή και λέει εμείς θα σε βοηθήσουμε να τη χτίσετε αυτή την ιστορία. Λοιπόν, άμεσο μέλλον, η δικαίωση, ακριβώς αυτό, θα δικαιωθείτε. Θα δικαιωθείτε, εδώ είναι το δικαστήριο, αλλά είναι και μία κάρτα που δεν δείχνει μόνο δικαστήριο ενεργειακά, έτσι, γιατί οι καθαρά εικόνες έχουν να κάνουν με ένα δικαστήριο. Αλλά άμα το δεις πιο μεταφορικά, είναι και ένας εκκλησιαστικός χώρος ταυτόχρονα. Εσύ ψάχνεις δικαίωση από το σύμπαν εδώ. Είναι σαν να λες, ας πούμε, να επικαλείσαι σε κάτι και να ζητάς δικαίωση μέσω της καλοσύνης, μέσω των καλών πραγμάτων που έχεις κάνει. Αυτός πώς επηρεάζει το μεταξύ σας? Ναι, και αυτό βγαίνει έντονα όταν ανοίγω αυτή την τράπουλα, ότι κάποιος θα του μιλήσει για εσάς, ο πατέρας του, ένας άντρας ο οποίος έχει πολύ καλή επιρροή σε αυτόν. Λοιπόν, πάμε. Περιβάλλον του, βλέπεις είναι ο γάμος, ο δικός σας, ο δικός του, ένας γάμος. Εδώ μου δείχνει ότι είναι παντρεμένος, παιδιά, για τους περισσότερους. Το άνοιγμα είναι λίγο ξεκάθαρο πάνω σε αυτό. Πάμε να δούμε λίγο εδώ φόβοι και ελπίδες. Αν θα του στείλεις μήνυμα, αυτός ο άνθρωπος φοβάται πιο πολύ από σένα αν θα πάρει μήνυμα από σένα. Ισχύει γιατί του έχει μιλήσει ήδη ο πατέρας του, μα εγώ σας το λέω ότι για κάποιον ισχύει ούτως ή άλλως. Ή για κάποιους. Δεν ανοίγουμε την τελευταία κάρτα για να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο. Να απαντήσετε εσείς τώρα. Για να δούμε τι θα πούν τα κορίτσια. Για να δούμε τι θα απαντήσουν τα κορίτσια. Ναι, περιμένει, φοβάται μήπως δεν πάρει, αλλά εμείς το έχουμε πει τι κάνουμε τώρα. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε ένα χαρακτήρα που έχει δύο πλευρές. Πολύ εγωιστής από τη μία. Από την άλλη, τώρα ξυπνάει. Λοιπόν, μάλιστα. Τα κορίτσια μου λέτε μεν ότι η Μαρία αυτός κυνηγάει τα χρήματα και την αγάπη δεν την έχει τόσο ψηλά. Δηλαδή κοιτάζει πόσα χρήματα να βγάλει. Εκεί έχει εστιάσει τη δύναμή του και την ενέργειά του και δεν έχει ψηλά το ό,τι αφορά την αγάπη. Μάλιστα. Και επίσης μπορεί να λέτε εδώ πέρα για κάποιους ότι δούλευε πάρα πολύ και δεν σας έδινε και με αυτόν τον τρόπο την αξία που εσείς ίσως θέλατε. Δηλαδή να νιώθατε ότι βάζει τα χρήματα πάνω από εσάς. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι αυτός ο άνθρωπος μόνο έτσι θα ηρεμήσει με τα χρήματα. Πάμε να δούμε παρελθόν από τη δική του πλευρά. Σου λέω η απογοήτευση είναι
Στο τώρα ελπίζετε εσείς τα κορίτσια για το μέλλον σας και τα συζητάτε κι εσείς, είπαμε, και σε εσάς σας βγαίνει αυτό πάρα πολύ έντονα, με μία γυναίκα που μπορεί να είναι από οποιαδήποτε, μπορεί να είναι οποιαδήποτε κυρία αυτή. Μαμά, αδερφή, ξαδέρφη, συγγνώμη, μια φίλη σας. Για να δούμε. Άρα και τα δικαστικά θέματα που μπορεί να είχε, αυτό είναι απάντηση προς τη Δώρα. Ναι, πραγματικά δείχνει ότι μπορεί να ήταν και οικονομικού ενδιαφέροντες. Περιγράφω τη ζωή σου, Έλενα. Καπιανού η ζωή περιγράφεται. Εννοείται. Αλλά με γενικά κομμάτια που τα έχουν περάσει πάρα πολλοί άνθρωποι. Γιατί σου είπα, τα ανοίγματα είναι συγκεκριμένα που βγάζουμε εμείς εδώ. Δηλαδή βγαίνει το ίδιο και κάνει κύκλου συνέχεια. Λοιπόν, πάμε. Στο τώρα τα κορίτσια. Στο τώρα τα κορίτσια ετοιμάζονται για ταξίδι. Κάπου θα πάνε. Μπορεί να ετοιμάζεστε να πάτε να τον βρείτε αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά ένα ταξίδι εδώ ετοιμάζετε εσείς. Ας πούμε μπορεί να είναι διακοπές, μακάρι. Ή είναι αυτό ότι λέτε ότι εγώ, Μαρία, πιστεύω ότι θα έρθει, και εδώ θα σου πω εγώ ότι για σένα που πιστεύεις ότι θα έρθει και είναι σε απόσταση, από όσο κάτσε γυρίζει και η κάρτα γύρω-γύρω από τον εαυτό της γύρισε, άρα αλήθεια λέω, ότι θα έρθει σε όποια απόσταση και να βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Εμπόδια από τη δική σας πλευρά είναι το ότι δεν κάνετε καινούρια αρχή ακόμα, ένα παιδί, η ανοριμότητά του και ούτω καθεξής. Λοιπόν, πάμε στο παρελθόν. Για το παρελθόν, λοιπόν, αναλαμβάνει να συζητήσει ο πατέρας του. Είναι η ίδια κάρτα αυτή, να ξέρεις, έτσι. Εδώ τον δείχνει σε άλλη ηλικία, εδώ σε άλλη ηλικία. Γι' αυτό το παρελθόν, λοιπόν, εσείς ίσως έχετε αναποθέσει και τις ελπίδες σας στον πατέρα του και δεν ξέρω γιατί βγαίνει τόσο έντονα αυτό. Σουλτάνα, είναι από το κινητό σου, δεν είναι από εμάς, είναι από τη δική σου ενέργεια, κορίτσι μου. Δεν είναι, ο ήχος είναι σταθερός. Κάτι συμβαίνει στο κινητό σου. Μπορεί όταν παραζεσταίνεται ή τέλος πάντων το τάμπλετ σου ό,τι χρησιμοποιείς να πέφτει η ενέργεια. Δεν είναι από μένα αυτό. Λοιπόν, έχετε να αποθέσει λοιπόν τις ελπίδες σας σε αυτόν τον άνθρωπο. Πατέρα, αδερφό, φίλο και. Λοιπόν, άμεσο παρελθόν, πώς σας επηρεάζει εσάς μέχρι και σήμερα, εσείς ξέρετε ότι υπάρχει μια γυναίκα στη ζωή του. Επίσης, βγαίνει ότι μπορεί να ξέρετε ότι αυτή η γυναίκα τον συντηρεί. Δηλαδή, ο δικός σου να ήταν και λίγο τεμπέλης για κάποιους. Για κάποιους αυτό, έτσι. Πάλι σας το λέω συνέχεια. Δεν είναι για όλους όλα αυτά που βγαίνουν. Και αυτός να μην μπορούσε να πάρει αποφάσεις λόγω αυτής της κατάστασης, να μην έχει την οικονομική δυνατότητα. Στο τώρα, τον περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο, με τις ανάλογες αντίστοιχες προσδοκίες. Άμεσο μέλλον δείχνει ότι αυτοί οι δύο, αυτός και το άλλο άτομο που έχει στη ζωή του, τα είχαν ταιριάξει πάρα πολύ στα οικονομικά αυτοί οι δύο και είχαν το ίδιο όνειρο, παιδί μου, τα χρήματα. Πώς επηρεάζετε εσείς την κατάσταση? Βλέπεις με το ταξίδι, δεύτερη φορά. Με αυτό ξεκινήσατε, το ταξίδι. Άρα ένα ταξίδι θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο, παράδειγμα, να πάτε διακοπές, να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε και να τα σκεφτείτε με διαφορετικό τρόπο τα πράγματα. Ή που περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο για να κάνει το ταξίδι να έρθει κοντά σας. Πραγματικά ρε φίλε, μιλάμε ότι την παρακολουθεί παραπάνω από ένα άτομο εδώ πέρα. Τι γίνεται? Λοιπόν, περιβάλλον σας, είστε το ένα στο άλλο μισό του άλλου. Φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών είναι αν θα βάλει μυαλό και να σταματήσει να ασχολείται μόνο με αυτόν, δηλαδή
Εσύ αυτός ο άνθρωπος είχε ναρκισσιστικές τάσεις, δηλαδή πολύ παρτάκιας ήτανε. Λέτε ότι εγώ δεν θέλω να ξανάρθεις στην ίδια ενέργεια, να κοιτάς μόνο την πάρτη σου ή μόνο τα λεφτά. Θέλω να μου δώσεις και εμένα προσοχή. Το λες πολύ έντονα. Φοβάσαι δηλαδή, επειδή έχει σαν κυνήγι μαγισσών τα χρήματα τόσο πολύ, φοβάσαι μήπως ξαναέρθει και συνεχίσει την ίδια κατάσταση. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τελικές σας ενέργειες. Το αγόρι βλέπεις είναι στη φυλακή του, πάλι το λέει. Και εσύ στο σπίτι σου, μάλιστα. Ο ένας είναι θυμωμένος εκεί που βρίσκεται, φυλακισμένος και ψάχνει να βρει τρόπους να ξεγλιστρήσει και εσύ κάθεσαι και περιμένεις στο σαλόνι και παρακολουθείς εμένα τώρα και κάνουμε παρεούλα. Καταλαβες? Μάλιστα, άρα πρέπει να πάρουμε τρίτη τράπουλα, όπως κατάλαβες. Αχ, θα σε πω. Να πάρουμε και τρίτη τράπουλα. Τι να κάνουμε? Για πάμε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Για όσους δεν ξέρετε, η τρίτη τράπουλα είναι και των δυο σας οι ενέργειες. Εδώ, ό,τι βγαίνει είναι και για τους δυο σας. Ακριβώς. Για πάμε να δούμε. Ωραία, περνάμε, δεν θα πεις τίποτα. Λίγα λέω. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Και οι δυο έχετε μία μοναξιά σε αυτή την κατάσταση. Το βιώνετε όλο αυτό. Οπα, λέω. Πραγματικά πάει να γυρίσει η κάρτα μόνη της. Είστε, λέει, σε έναν δρόμο αυτή τη στιγμή που μόνο η πίστη σας οδηγεί και τίποτε άλλο. Πώς το λένε? Είναι μακρύς ο δρόμος, άρα κρατάει καιρό. Ξαναλέω όμως ότι νιώθετε και οι δυο σας μοναξιά. Για το παρελθόν και οι δυο σας απογοητευμένοι, στο τώρα περιμένει ο ένας τον άλλον, είναι αυτή η κάρτα που νιώθετε τις προσδοκίες. Έχετε και οι δύο την ίδια προσδοκία, περιμένει το ένας τον άλλον και στο μέλλον βγαίνει ο άλλος, το αγόρι δηλαδή. Αυτός θα κάνει κίνηση λοιπόν και μάλιστα με ένα βλέμμα, κάτσε να δεις τώρα, δες εδώ, μια σταθερότητα, μια πυγμή εδώ, Παναγία μου. Τι κρατάει στο χέρι, κάτσε να δω. Κάτσε γιατί είναι θολό και δεν το βλέπω κι εγώ. Την τράπουλα κρατάει στο χέρι. Έχει αυτός όλα τα χαρτιά στα χέρια του, λέει. Αυτός θα βρει τη λύση. Κοίταξε, λεφτά, μπορεί να είναι και λεφτά, αλλά περίμενε. Κοίτα να δεις τώρα. Εγώ νομίζω όμως ότι είναι η τράπουλα. Όχι νομίζω. Σου λέω από κοντά δεν φαίνεται τόσο καλά. Μέσω της κάμερας φαίνεται πιο πολύ, αλλά όταν ξεθολώσει. Δεν είναι βεντάλια, όχι, είναι η τράπουλα. Είναι η τράπουλα. Κρατάει λοιπόν αυτό στα χαρτιά, τα δικά σας. Εσείς τώρα αρχίζετε και πλησιάζετε, είπαμε, πώς το λένε, όλο και πιο πολύ στην ιδέα ότι θα έρθει. Δηλαδή βλέπεις, όπως το είπα και άλλη φορά, ότι είσαι στο παράθυρο πια, ότι κάπως πλησιάζει αυτή η κατάσταση. Για πάμε να δούμε. Άρα είπαμε ότι εδώ αυτό κρατάει πολύ καιρό, πάρα πολύ καιρό για κάποιους. Για το παρελθόν είπαμε ότι και οι δύο είστε απογοητευμένοι. Δες ότι ίσως και οι δύο έχετε προσπαθήσει να στείλετε μήνυμα επίσης και να μην ξέρετε πώς να το κάνετε και να λέτε όχι, πρέπει να, ο ένας να λέει πρέπει να στείλει ο ένας, ο άλλος πρέπει να στείλει ο άλλος, αλλά είπαμε ότι και θα πάρει την απόφαση του αγόρι εδώ πέρα, εντάξει. Να δούμε τι απόφαση θα πάρει. Να δούμε, δεν ξέρουμε ακόμα. Πάμε στο τώρα. Στο τώρα δουλεύετε και οι δύο τον κόσμο. Πραγματικά δουλεύετε πάρα πολύ. Πάντως αυτό το άτομο δουλεύει πυρετωδώς για την εξέλιξη της υπόθεσης. Εμπόδιο για σας τους δύο είναι οι άσχημες σκέψεις, μα πολλές άσχημες σκέψεις, πολλή απογοήτευση. Δεύτερη φορά δείχνει ότι
Όχι, δεν είναι λεφτά, Νατάσα, είναι η τράπουλα. Δεύτερη φορά βγάζει ότι και οι δυο σας θέλατε να, πώς το λένε, να στείλετε μήνυμα και δεν το κάνατε. Για το παρελθόν σας λέει ότι είναι κομμένη η επικοινωνία και όχι ξεκαθαρισμένη. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είχε δείξει μια πολύ σκληρή του πλευρά, αλλά να μην σου είχε ξεκαθαρίσει γιατί έδειξε αυτή τη σκληρή πλευρά. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία, υγεία πάνω απ' όλα. Είπαμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα ασχοληθούμε με ζητήματα υγείας, για θεραπεία, για καλό μας. Ανατακτά χρονικά διαστήματα γίνεται αυτό στη ζωή των ανθρώπων και εμείς πρέπει να μπούμε σε αυτό το mood. Πάνω απ' όλα υγεία λοιπόν, ειρήνη στον πλανήτη, αγάπη, αυθονία, τα όνειρά μας να γίνουν πραγματικότητα, μικρά μεγάλα, για μας και τις οικογένειές μας και για όλο τον κόσμο επίσης. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το εμπόδιο. Πάμε λίγο στο παρελθόν, είπαμε ότι κόπηκαν οι επικοινωνίες, αλλά Χριστινάκη, έλα ρε που ζητάς και συγγνώμη, ήσουνα και στη δουλειά, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, όμως λέει εδώ πέρα ότι δεν έχει πει αυτός ο άνθρωπος την αλήθεια, όχι την αλήθεια, δεν έχει μιλήσει αυτός ο άνθρωπος, γιατί πραγματικά μπορεί να έφυγε επίσης και ξαφνικά για μία δουλειά, θα πεις έφυγε για δουλειά και δεν επικοινώνησε, δεν ξέρω τώρα γιατί μου το βγάζει αυτό. Τι κάτι εννοεί εδώ πέρα. Λοιπόν, θέλει να τα ξεκαθαρίσει όμως, βλέπεις η κάρτα με τον αξιωματικό. Έχει βγει έντονα, θέλει να ξεκαθαρίσει. Άρα θέλει να ελευθερωθεί. Ή μπορεί και εσείς να θέλετε να ελευθερωθείτε από αυτό το άτομο. Λοιπόν, άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει και τους δύο μέχρι και σήμερα. Είστε δώρο ο ένας για τον άλλον και το περιμένετε αυτό το άτομο γιατί το ξέρετε αυτό. Ίσως είχε γίνει και κάτι σε Χριστούγεννα επίσης να πήρατε μια μεγάλη στεναχώρια ενώ περιμένατε να πάρετε μια χαρά. Κάτι ετοιμαζόσασταν για τα Χριστούγεννα και να πήρατε μια στεναχώρια τότε. Κάτσε γιατί χάθηκα τώρα. Ωραία. Πάμε λίγο στο τώρα να δούμε τι γίνεται. Στο τώρα και οι δύο είστε στο σαλόνι, όπως έγραψε και ένα κορίτσι που είναι στους απέναντι καναπέδες. Είστε και οι δύο στο σαλόνι σας, τέλος πάντων στο χώρο του σπιτιού σας και σκέφτεστε ο ένας τον άλλον και εσείς το συζητάμε κιόλας αυτό το γεγονός, καταλαβες. Λοιπόν, άμεσο μέλλον τι θα γίνει. Σήμερα... Λοιπόν, και οι δυο σας είπαμε, σκέφτεστε πώς θα το πιάσετε, ποιος θα κάνει την αρχή. Είναι σαν να λέτε ότι εγώ περιμένω γράμμα. Τι να γράψω ρε Μαρία για να του τσιγκλίσω έτσι το ενδιαφέρον για να πάρω μία απάντηση. Είναι σαν να ψάχνετε και να σκαρφίζεστε, πώς το λένε, κάτι για να το κάνετε αυτό το άτομο να αντιδράσει. Ας πούμε και το κλικ που κάνετε, να βλέπει ότι προσπαθείτε να γράψετε μήνυμα ή κάποιοι να στείλετε μήνυμα και να το πήρατε πίσω, να το σβήσατε και να είπατε αφού είδε αυτή την κίνηση είναι κατάλαβε ότι θέλω να μιλήσουμε. Κάτι τέτοια λέτε εδώ πέρα, αλλά αυτό το λένε και οι δυο σας το λέτε. Λοιπόν, πώς επηρεάζεται και οι δυο σας την κατάσταση. Βέβαια. Έχετε εχθρό εδώ. Ένα πρόσωπο τρίτο που δεν δείχνει το αληθινό του χαρακτήρα. Εδώ θα φανερωθούν, περιμένετε να φανερωθεί τι έχει συμβεί με ένα τρίτο πρόσωπο. Δηλαδή, σαν να ήρθε η ώρα, λέτε, να μπει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του, να φανεί τι ρόλο παίζει το άτομο το τρίτο. Περιβάλλον για το δυο σας, φυλακισμένοι και εσείς και αυτός, έχετε μια ελπίδα εδώ πέρα μέσα στο μυαλό σας και εδώ δεν θα μείνει μόνο στην ελπίδα ευτυχώς, θα αρχίσει να ανοίγει μια χαραμάδα σιγά σιγά, κάτι θα αρχίσετε να βλέπετε σιγά σιγά, κάτι, μια λεπτομέρεια που θα καταλάβετε ότι
Συγγνώμη, εδώ είναι η κάρτα. Θα σας κάνει αυτή η λεπτομέρεια να σας δώσει, ρε παιδί μου, ένα σημάδι, να το πω έτσι. Περιβάλλον και των δυο σας είναι ότι το διαχειριστήκατε και οι δυο σας ανώρημα και σας βγαίνει μία καινούργια αρχή. Φόβοι και ελπίδες και των δυο σας είναι η δικαίωση ή ό,τι αφορά τα δικαστήρια. Μισό λεπτό. Λοιπόν, δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο. Με συγχωρείς, ναι, με συγχωρείς. Λοιπόν, αυτό λέει, εάν θέλετε και οι δύο να δικαιωθείτε, το έχετε τέτοιο, ρε παιδί μου, ξέρεις. Κοίτα να δεις τώρα που δεν μπορώ να βρω κάτι που ψάχνω. Λοιπόν, άμα το ψάχνεις δεν γίνεται. Και πάμε να δούμε την τελική σας ενέργεια. Τύχη λέει, απίστευτη τύχη, σε αυτό που σκέφτεστε και οι δύο, που είναι η δικαίωση, 6 κάρτες, μας βγάζει συνάντηση, σας βγάζει και συζήτηση μέσα σε έναν, πώς το λένε, σε έναν χώρο που σε έναν χώρο ή σε μια γιορτή, εντάξει, είστε ο ένας το άλλο μισό, είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, εδώ επίσης, και γι' αυτό γίνονται όλα αυτά. Βγαίνει πάλι ότι είστε στο σωστό δρόμο και οι δύο και το πιστεύετε κατά βάθος, παρόλα λέει που παίρνετε ίσως άσχημα νέα ο ένας για τον άλλον εδώ και καιρό. Περίμενε να μετρήσω. Αυτά τα μηνύματα, τα στενάχωρα που παίρνετε τώρα θα αλλάξουν. Δες εδώ εναλλαγή και θα γίνουν χαρούμενα. Βλέπεις, έχετε κάνει και οι δυο σας δάκρυα. 1, 2, 3, 4, 5. Και η τελική κάρτα είναι το living room, είναι το σπίτι, που θα είστε όλοι μαζί μέσα σε αυτό το σπίτι. Δεν το έβγαζε λοιπόν τυχαία αυτό το σαλόνι από την αρχή ότι είστε εκεί και τα λοιπά. Έτσι δείχνει, ξαναλέω, ότι είστε στο σωστό δρόμο, αυτό που έχετε αποφασίσει και σας οδηγεί η σκέψη σας. Και ο κρυός κλαίει γιατί έχει, είπαμε, ανάλογα το χάρτη του καθενός. Γιατί ένας κρυός μπορεί να έχει πάρα πολύ καρκίνο μέσα στο χάρτη του και ο συνδυασμός αυτός να τον κάνει να κλαίει. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός. Κατάλαβες. Σας βγαίνει συνάντηση πάντως, αυτό κρατάμε και όλα τα άλλα άστα. Λοιπόν, μισό δευτερόλεπτο πάλι. Αχ, προσπαθώ κάτι να κάνω, παιδιά, με συγχωρείτε, ναι, μην με κάνετε, δώστε μου ένα χρόνο. Λοιπόν, τι έλεγα, αυτό βγαίνει. Και πάμε να μαζέψουμε εμείς τώρα τις κάρτες, γιατί τώρα εδώ, άντε να τις ξεμπερδέψω, εδώ και αν θα γίνει μπέρδεμα. Πάντως, αυτό να ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος λέει δουλεύει για την σχέση σας τώρα. Τι γίνεται ρε, όλες οι ίδιες είναι. Κάτσε τις βάλω ανάποδα για να τις ξεκαθαρίζω. Λοιπόν, άρα περιμένουμε επιστροφές όπως είδαμε. Πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ, πολλές, με τους υπότες, ναι θα το κάνω Μαρία, έχω καιρό να το κάνω.
Θα το κάνω. Γιατί έχουμε καιρό να βγάλουμε αυτή την τράπουλα και μάλλον πρέπει να τη βγάλουμε σήμερα. Γεια σου Έφη, καλώς ήρθες, καλώς ήρθατε όλοι παιδιά στην παρέα μας. Σας ευχαριστώ και πάμε να δούμε τι θα δούμε τώρα με την τράπουλα με τους υπότες που λέει και η Μαρία. Άμα τη βρω μαράκι, για να δούμε, να τη βρω, τη βρήκα. Τη βρήκα Μαριό, τη βρήκα. Και την ξανάχασα. Όχι, τη βρήκα, εντάξει. Okay. Λοιπόν, για πάμε να δούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Το τρίτο άνοιγμα είναι γενικό, θα αφορά όλα τα θέματα, έτσι. Καλησπέρα παιδιά σε όλους, καλησπέρα. Είχα γιόγκα, την καλύτερη δουλειά έκανες. Όχι, δεν είναι σαν τους βασιλιάδες, όχι. Γεια σου Ανούλα. Για αντίκρισμα δεν με φτάνει ο χρόνος, θα κάνω την Πέμπτη. Θα το κάνω από την αρχή, ναι. Θα κάνουμε αντίκρισμα την Πέμπτη, παρελθόν, παρόν, μέλλον. Και θα κάνουμε έτσι ένα, πρώτα Θεός βέβαια, θα δώσω πολλή ενέργεια, όχι ότι σε αυτά δεν τίνω, αλλά ναι, ακριβώς αυτό εννοούσα κι εγώ. Κατάλαβες τώρα τι λέω. Πάμε να δούμε γενικό άνοιγμα, τρίτη τράπουλα, τρίτο άνοιγμα γενικό, θα έχει τα πάντα εδώ που βρίσκεται το άτομο, τι σκέφτεται, αν υπάρχει άλλο άτομο στη ζωή του ανθρώπου σε ενδιαφέρει, αγόρια, κορίτσια εδώ μαζί, αν υπάρχει ζήτημα επιστροφής, αν έχετε καινούρια γνωριμία, αν πρέπει να περιμένετε ή όχι. Μια δικαίωση περιμένετε σήμερα πάρα πολύ. Δηλαδή σήμερα σας έπιασε το λυσιακό, με την καλή έννοια το λέω, ότι μου λέτε Μαρία, εγώ θέλω να δικαιωθώ και νιώθω ότι θα δικαιωθώ. Αυτό μου λες σήμερα και καλά κάνεις και μου το λες. Για να δούμε τι άλλο μου λες. Περίμενε. Για το παρελθόν σου 6 κύπελα, επανασύνδεση περιμένεις. Στο τώρα 4 πεντάκτηνα σε απασχολούν, τα επαγγελματικά σου και είναι λογικό και στο μέλλον σου βγαίνει μία καινούρια αρχή, θα δούμε τώρα. Περιμένεις εσύ επανασύνδεση, δεν ξέρουμε αν θα γίνει, περιμένεις δικαίωση και στα επαγγελματικά σου, σε κάτι οικονομικό περιμένεις Χριστινάκη δικαίωση και εδώ πέρα σου λέει ότι θα ξεκινήσεις κάτι από την αρχή. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου, τα οικονομικά σου, λέει ότι στο παρελθόν είχες κάνει κάποιες ατασταλίες. Τώρα λέει θα πρέπει να μαζευτείς περισσότερο. Για κάποιους βγαίνει αγορά σπιτιού, κτηρίου, δουλειά μέσα από το σπίτι. 4 πεντάκτηνα είναι και ότι θέλω να νιώσω, είσαι σε μία φάση που είχες ανασφάλεια στο οικονομικό κομμάτι και κάτι θα γίνει τώρα και θα νιώσεις μία ασφάλεια. Το ίδιο ισχύει και για την επανασύνδεση. Ότι για όσους γίνει και αν βγάλει επανασύνδεση, θα έχει σταθερή ενέργεια αυτή η επανασύνδεση. Άρα η δικαίωση είναι για την επανασύνδεση που θέλεις και θέλεις εσύ τουλάχιστον να το πάρετε από την αρχή όλο, χωρίς να ασχοληθείτε καθόλου με το παρελθόν. Πάμε εμείς στο παρελθόν. Σήμερα με τη θυσία πια μας τρέλανε. Κάτι θέλει να μας πει αυτή η κάρτα παραπάνω. Εδώ μπορεί να θυσιάσατε και οι δύο τη σχέση σας. Να ήσασταν παντρεμένοι σε άλλους γάμους δηλαδή, ή να είχατε σχέσεις με άλλους και να θυσιάσατε τη δική σας σχέση για να είστε με τους άλλους. Γιατί έτσι ήταν το σωστό ή ότι εσείς έχετε στο μυαλό σας, δεν ξέρω, στην κάθε περίπτωση τι γίνεται. Εδώ έγινε μια θυσία τέλος πάντων, εντάξει. Μια θυσία και όπως μας είπε στο πρώτο άνοιγμα το άλλο άτομο μας λέει ότι θυσιάστηκε αυτός ή αυτή, εσύ λες εδώ θυσιάστηκα εγώ και θα μοιράσετε τις θυσίες σας εδώ τώρα, άστα να πάνε. Λοιπόν, για να δούμε. Εσείς λέει όταν ήσασταν ενωμένοι είχατε
Κάτσε λίγο να σβήσω κάτι που εμφανίστηκε για να μην με καθυστερεί εδώ. Ωραία. Είχατε, λέει, νιώσατε ότι είναι ο άνθρωπος που ήρθε να σας ελευθερώσει από κάτι. Ήρθε ο άνθρωπος, βγαίνει έντονη ενέργεια του λιονταριού εδώ, ότι ειδικά αν ήσασταν σε άλλο γάμο και ήταν μια πολύ βαλτωμένη σχέση, ήρθε ένας άνθρωπος να σας δώσει μία αξία, λέτε εδώ, και μάλιστα κάτσε τώρα γιατί αφρίζω εδώ, για να καταλάβω τι γίνεται. Εσείς κολλήσατε πάνω του σε αυτό το άτομο πάρα πολύ και έδειχνε πάρα πολύ δυνατό αυτό το άτομο, καταλαβες, έδειχνε πάρα πολύ δυνατό. Είναι σαν να ήρθε να σας ελευθερώσει από κάτι, εσείς να είχατε θυσιαστεί σε αυτό που ήρθε να σας ελευθερώσει αυτός. Βασικά καταλάβατε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήρθε τυχαία στη ζωή σας, ότι ήρθε για κάποιον λόγο. Έχουν γραφτεί και τραγούδια και πολλά τραγούδια για αυτό το πράγμα. Ήρθε για κάποιο λόγο. Το αισθανθήκατε από την πρώτη στιγμή. Δεν ξέρω όμως εγώ ακριβώς τώρα ποιο ήταν ακριβώς το πρόβλημα μεταξύ σας. Μάλιστα. Ναι, έπρεπε να ελευθερωθείτε ή να ελευθερώσετε αυτό το άτομο από μαγεία. Ωραία. Oh boy. Λοιπόν, πολύ καρμική σχέση, μπορεί να μένατε και απέναντι τα σπίτια σας, εσείς οι δύο, ή να σας έφερνε αναταχτά χρονικά διαστήματα η ζωή κοντά, στη δουλειά, στα σπίτια, κάτι σας γυρνούσε γύρω-γύρω εδώ πέρα. Πάρα πολύ κοντά όμως σας έφερνε. Βλέπεις, τα δέντρα ζωής σας είναι κοντά σχετικά, σαν να ενωνόταν κάποια στιγμή. Δηλαδή, για κάποιους, πρόσεξε, μπορεί να ήσασταν 2 ζευγάρια φίλοι, ας πούμε, και να μην μπορούσατε να, πώς το λένε, να σας τραβούσε το άλλο το άτομο, και να μην μπορούσατε να κάνετε αλλιώς. Εδώ, όταν συμβαίνει αυτό το καρμικό, ο υπόλοιπος κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει τι περνούσατε εσείς και πόσο δύσκολο ήτανε να είστε μαζί και να μην μπορείτε να είστε μαζί και στο τέλος να ενδώσατε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή εδώ είναι ένα άνοιγμα που αφορά τους ανθρώπους που λέγατε ότι εγώ αποκλείεται αυτό να το έκαμνα και να έγινε κάτι που σας ανάγκασε να μπείτε σε μία κατάσταση που σε άλλη περίπτωση δεν θα το κάνατε αν δεν ήτανε καρμικό. Ναι, ο ένας είναι πιο αδύναμος από άλλος, πολύ σωστά παρατήρησες Δώρα, γιατί ο ένας έχει πάνω του την κακή ενέργεια και ο άλλος έρχεται να τον βοηθήσει, είτε είναι το αγόρι είτε είναι το κορίτσι. Ο αυτοκράτορας δείχνει λοιπόν ότι πραγματικά βγαίνει πάρα πολύ ενέργεια φωτιάς εδώ, έντονη ενέργεια φωτιάς, κρυός λέων τοξότης και κρυάρι βγαίνει και λιοντάρι βγαίνει, ζωώδιο οροσκόπο σελήνη, ή εσείς ή το άλλο άτομο έχετε, ωραία, κοίτα να είσαι πολύ θολό, σκύβω εγώ γι' αυτό θολώνει πολύ. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας δείχνει ότι πραγματικά ήρθε όταν τον είδες αυτόν τον άνθρωπο, είπες πω, τι δυναμισμό έχει αυτός ο άνθρωπος, εγώ θα μείνω, κάπως θα με βοηθήσει. Είχε και υψηλή θέση εργασίας εδώ για κάποιους παιδιά αυτός. Ή μπορεί να σας βοήθησε να σας βρει και δουλειά και να ήταν αυτό το μέσο, δηλαδή όχι μέσο στη δουλειά, ρε παιδί μου, να μπορούσατε να βλέπατε ένα αδιέξοδο μέσα από αυτή την κατάσταση, ότι αφού σε βοηθάει σε κάτι που εσένα θα σε ελευθέρωνε, θα μπορούσες να ελευθερωθείς κατά κάποιον τρόπο. Ωρε ζόρι που τραβάω. Ναι, αλλά βλέπεις σήμερα πως βγαίνουν τα 2 κύπελα συνέχεια. Γιατί θα γίνει επανασύνδεση εδώ. 2 ράβδοι, 2 κύπελα. Δεν μπορούν να νικήσουν οι 2 ράβδοι. Η κακή ενέργεια δεν μπορεί να νικήσει. Όπα, την αγάπη. Καλέ, σήμερα πετάγονται οι κάρτες, θα τρελαθούμε σήμερα. Καταλαβαίνεις, δεν μπορεί να νικήσουν οι 2 ράβδοι, τα 2 κύπελα. Ναι ρε Ελενάκη, ακριβώς όπως το λες. Καταλαβες, είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου.
Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Περίμενε. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα. Αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει, τι σκέφτεται για σένα αυτή τη στιγμή, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η σκέψη του ή η σκέψη της. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, δεύτερη φορά και αυτή η κάρτα σήμερα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ασχολείται με δική του επιχείρηση για τους περισσότερους ή υψηλή θέση εργασίας που από αυτόν εξαρτούνται πάρα πολλά πράγματα ή από αυτήν. Έχει να κάνει, ας πούμε, με διευθυντή τράπεζας, ας πούμε, είναι στην πιο υψηλή θέση εκεί που είναι, ή αν έχει δική του δουλειά, από αυτόν εξαρτιόνται πάρα πολλά πρόσωπα, για το αν θα πάει καλά η επιχείρηση κτλ. Εκεί λέει ότι, σήμερα που μιλάμε, ότι έχει καταφέρει να είναι σε αυτό το υψηλό, σε αυτή την υψηλή θέση, μέσα από πολλές μάχες που έχει δώσει και φοβάται μη χάσει το αξίωμα αυτό, ειδικά αν είναι και δική του δουλειά. Σου λέει, εγώ έχω χτίσει κάτι πάρα πολύ γερό εδώ πέρα και παραμονεύω, γιατί ο βασιλιάς, ξέρεις, έχει αυτό που φοβάται τους αυλικούς του, καταλαβες. Είναι σε μια τέτοια κατάσταση. Όπως και να έχει όμως, από αυτοκράτορας, για το άλλο σου μισό, που έρχεται ως βασιλιάς Πεντάκτηνων, δεύτερη φορά λοιπόν μας λέει ότι θέλει να έρθει με σταθερότητα. Επίσης, αν είχατε παιδί ή παιδιά με αυτόν τον άνθρωπο, δείχνει ότι έχει μετανιώσει που δεν ήταν καλός γονιός. Όταν βλέπω τον βασιλιά Πεντάκτηνων, αυτό θα σου πω. Γιατί και η βασίλισσα Πεντάκτηνων, η αλήθεια είναι ότι προσπαθεί να τακτοποιήσει τα παιδιά της πολύ. Έτσι και ο βασιλιάς Πεντάκτηνων θέλει να είναι καλός γονιός. Έχει κάνει κάποιο λάθος εδώ. Με την κάρτα του θανάτου τώρα εδώ πέρα, να και ένα σκορπιός. Περίμενε τώρα, έχω έναν ταύρο, ένα σκορπιό. Περίμενε, θα σου πω, περίμενε. Έναν κρυό, ένα λιοντάρι, έναν ιχθύ, όλους τους έχουμε, έτσι απλά λέμε τώρα, και ένα καρκίνο μέχρι στιγμής, ζώδιο, οροσκόπος Σελήνη. Θα πεις, είπες τα μισά. Εντάξει, όλοι είναι, ναι. Λοιπόν, σου μιλάω για άλλη πύλη βέβαια, για την κάρτα του θανάτου, αναγέννηση, έτσι, η γνωστή ιστορία αυτή για μας εδώ, γιατί πάντα βγαίνει αυτή η κάρτα και ειδικά είπαμε το 2024 θα βγαίνει συνέχεια. Έτσι λοιπόν βλέπεις και την πύλη πίσω του αυτού του ανθρώπου και δεν είναι καθόλου τυχαίο που όταν μιλάμε για το σκορπιό εμείς εδώ μιλάμε για μια καινούρια πύλη από την οποία τώρα εσύ σιγά σιγά θα αρχίσεις να βλέπεις, είπαμε, τα σημάδια. Ο χωρισμός σας όμως είπαμε ότι έγινε με τον πιο σκληρότερο τρόπο που μπορούσε να χωρίσει άνθρωπος. Πάρα πολύ σκληρός ο τρόπος, με λόγια που δηλητηρίασαν την ψυχή σας, όχι όμως μόνο τη δική σας και του άλλου ανθρώπου. Άρα έχετε πει και οι δυο σας λόγια, τα οποία ίσως σας ανησυχεί αυτή η ενέργεια. Πάμε λίγο να δούμε κεντρική κάρτα ποια είναι εδώ. Είναι η βασίλισσα των ράβδων. Άρα η γυναίκα που έχει αρχίσει τώρα και παίρνει τα πάνω της, μιλάμε τώρα, πρέπει εδώ για όσες κορίτσια είναι το άνοιγμα, πρέπει τώρα να έχετε αλλάξει το 60% της εμφάνισής σας μέσα έξω και αρχίσατε και παίρνετε τώρα και κάτι θα αρχίσετε να βλέπετε, ώστε θα σας δώσει τέτοια δύναμη αυτό, τέτοια δύναμη. Ίσως είναι η δουλειά που σας το έκανε αυτό, που κάποιος σας βοήθησε. Κάτι είναι σαν να πήρατε μια βοήθεια από κάπου απέναντι στη μάχη που δίνετε. Οπότε τώρα κάπως σας βρίσκω να ανακαλύπτετε τις ικανότητες σας και ειδικά τώρα από τις 6 του μηνός αυτό μπορεί να έγινε. Από αυτόν το μήνα, στις 6 του μηνός αρχίσατε κάτι να έγινε εκεί, κάτι. Αλλά που έχει σχέση με τη δική σας ικανότητα, σε οποιοδήποτε τομέα, έτσι, δεν έχει να κάνει εδώ μόνο με το ερωτικό, κάτι αναπτέρωσε το ηθικό σας, τέλος πάντων. Ναι, έχει να κάνει με τη δουλειά όμως για πολλούς. Πήρατε μια αξία στη δουλειά σας,
εκτιμήθηκε αυτό που κάνετε στη δουλειά σας, πήρατε αύξηση, κάτι έγινε εδώ. Τέλος πάντων, αυτό όμως είπαμε ότι σας απαντάει στο εξής, ότι είχατε την δύναμη να αντιμετωπίσετε την κακή ενέργεια και βλέπετε την ανταμοιβή απαλού σιγά σιγά να έρχεται. Πάνω στα 2 κύπελα βγαίνουν τα 7 κύπελα, που σημαίνει ότι είστε στο τελικό στάδιο, αυτός ο άνθρωπος να βγει από μία λάθος πύλη, να ψάχνει, είπαμε, βλέπεις μέχρι τώρα έβλεπε ότι όλα είναι κλειστά μπροστά του ή μπροστά της, και να προσπαθεί, είπαμε, να βρει το αδιέξοδο, έτσι. Εσείς συνεχίζετε τη σκληρή δουλειά πάνω σε αυτό, αλλά τα 7 κύπελα είναι μια κάρτα που δείχνει ότι ο εχθρός έχει, πώς να σου το πω, κάτσε να σου το πω όπως ακριβώς βγαίνει. Ο εχθρός έχει αντιληφθεί ότι χάνει και πάει να βάλει τα τελευταία εμπόδια. Αχ, μπράβο ρε Ελενάκη, μπράβο. Άρα αναπτερώθηκε το ηθικό σου. Και να μας πεις όταν θα κάνεις την έκθεση, να έρθουν και τα παιδιά από εδώ, να τη δουν την έκθεσή σου, όσοι μπορούν και όσοι είναι κοντά. Λοιπόν, τι άλλο μας λέει? Ναι, γιατί τραβήξατε το Γολγοθά. Βλέπεις εδώ τώρα, επειδή είσαι στην τελική ευθεία είσαι τώρα, το άτομο το άλλο, είπαμε, καταλαβαίνει ότι χάνει, εσύ δεν αντέχεις άλλο γιατί κουβαλάς σταυρό στην κυριολεξία. Αχ, πόνεσα τώρα που το είπα το σταυρό. Μόνη, αλλά εκεί επιμένεις ότι θα το πας μέχρι τέλους. Για να δούμε τι άλλο λες. Και με πολύ ωραία. Και με τον υπότη του νερού, αυτός ο άνθρωπος έρχεται, δηλαδή εσύ παλεύεις για να δεις αυτή την εικόνα, δηλαδή να έρθει ο άνθρωπός σου πίσω, είσαι στην τελική ευθεία για να γίνει αυτό, κάτσε γιατί γυαλίζει λίγο. Αυτός είναι ο υπότης της αγάπης, βλέπεις ότι έχει κάποια εμπόδια ακόμα, αλλά κάνει δειλά τύπου βήματα. Θα δεις πολύ γρήγορα κάτι. Αυτό βγήκε και προχθές. Κάτι θα δεις, κάτι. Λοιπόν, πάνω στη δική σου δύναμη και σε όλο αυτό που παλεύεις, 3 κύπελα, μια γιορτή, μια χαρά. Μια πάρα πολύ καλή ενέργεια. Να τα 7 πεντάκτηνα που μας είχαν βγει προχθές, ότι έκανες εδώ ότι ήταν να κάνεις και τώρα είπαμε τι κάνουμε, περιμένουμε τις εξελίξεις. Και η τελική ενέργεια είναι τα 6 ξύφη, που είναι η κάρτα που μας μιλά για επανασύνδεση μέσα από πολύ δύσκολα γεγονότα που έγιναν. Αυτή είναι η δικαίωση, η επανασύνδεση τελικά. Εδώ όταν θα έρθει αυτό το άτομο, είπαμε, θα αναγνωρίσει αν υπάρχει κάποιο βάρος επάνω σας και θα το σηκώσει αυτή τη φορά, ενώ στο παρελθόν δεν το είχε σηκώσει, από δειλία, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές αυτό. Εσύ είσαι που κινείς τα νήματα, με την καλή την έννοια το λέω όμως, αναγέννηση με ένα ζευγάρι συγκλονιστικό, γιατί μένει η βασίλισσα των Ράβων και ο βασιλιάς Πεντάκτηνων, η μία έχει την ικανότητα και ο άλλος έχει το άγγιγμα του Μίδα, άρα ό,τι ικανότητες έχετε, αυτός ο άνθρωπος θα έρθει και θα σας βοηθήσει να τις θεριέψετε και οι δύο ζευγάρι. Μπορεί να είναι ανώμιο ζευγάρι, φωτιά και γη. Αυτοί καίγονται αυτό το ζευγάρι, η φωτιά να κάψει τη γη, ή όταν είναι μαζί συμπορεύονται με ήρεμη ενέργεια και δεν έχει κρίξεις αυτή η ενέργεια, δημιουργούν τεράστια πράγματα, γιατί είπαμε ότι ο ένας παλεύει για να κάνει κάτι και η άλλη είναι η βασίλισσα που έχει τη δύναμη να το κάνει, ρε παιδί μου, έχει τη δύναμη, έχει τρομερή δύναμη. Αυτόν τον άνθρωπο, επειδή της γης είναι λίγο τα ζάμαργα, έτσι,
η βασίλισσα των ράβδων είναι μια γρήγορη ενέργεια, τον παθιάζει, γιατί αυτός λέει εγώ θα πάω με αργά βήματα να πάρω αποφάσεις, να αλλάξω πράγματα στη ζωή μου και όλα αυτά, ενώ αυτή λέει, τον παθιάζει με την ιδέα και τον κάνει να ξεκουνιστεί. Καταλαβες, να πάρει πώς το λένε, να πάρει τα πόδια του που λέω εγώ. Πολύ έντονοι, πολύ δυναμικοί χαρακτήρες έχουν βγει εδώ, πάρα πολύ δυναμικοί χαρακτήρες που στο παρελθόν ήταν τελείως ανάποδο. Και οι δύο στο παρελθόν λυγίσατε, δεν είχατε αναγνωρίσει τις δυνάμεις σας, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Τα δύο κύπελα είναι μια κάρτα που στην αρχή τρομάζει όταν το ζούμε. Δηλαδή, όταν ζούμε το άλλο μας μισό και άλλο μας μισό λέμε τον εαυτό μας, δηλαδή εσύ που είσαι κορίτσι, τον εαυτό σου σε αντρικό, ξέρεις, όταν το αντιμετωπίζεις αυτό σου, έρχεται κάπως δύσκολα να δεις τον εαυτό σου. Τους φόβους του εαυτού σου σε άντρα ή το αντίστοιχο ο άντρας για τη γυναίκα να δει τους φόβους του επάνω σε γυναίκα. Κατάλαβες, αυτό είναι το καρμικό όμως, ότι και αντικρίζεται απέναντί σας μία σας πλευρά και ο μεν και ο δεν που πρέπει να θεραπεύσετε. Που πρέπει να θεραπεύσετε. Και επειδή ήσασταν κάπως δειλοί και ο ένας και ο άλλος χωρίς να παρεξηγείτε τι λέω, θυσιάζατε τη ζωή σας γιατί δεν παίρνατε αποφάσεις λόγω ότι δεν πιστεύατε οι ίδιοι τους εαυτούς σας. Ο ένας τα ήθελε πιο σταθερά, άρα δεν κουνιόταν να κάνει κάτι να αλλάξει τη ζωή του. Η άλλη δεν πίστευε στις ικανότητές της ότι μπορεί να καταφέρει 5 πράγματα. Αυτό όλο δεν θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά και πολύ μάλιστα. Λοιπόν, πάμε λίγο να ρωτήσω κανένα 2 κοτσομπολιστικά εδώ. Έτσι γιατί μπορούμε. Λοιπόν, νάτες. Περίμενε. Λοιπόν, κοίτα, πάμε να δούμε λίγο με τη μαγεία τι έχει παίξει εδώ. Με την κακή ενέργεια. Για να δούμε, γιατί τόσο κακή ενέργεια επάνω σας, τι συμβαίνει. Αυτό λέει έπαιξε ένα ρόλο για να χωρίσετε εσείς οι δύο, θέλανε να χωρίσετε για να λείπει ο ένας τον άλλον. Πάνω στην βασίλισσα των ράδων βγαίνει ότι η δύναμή της κάνει αυτόν τον άνθρωπο να έρθει από όπου και να είναι. Πάνω στην κάρτα του Σκορπιού θέλω να δω στην αναγέννηση. Αναγεννάτε το ζευγάρι, πάρτε ότι είναι τα 2 κύπελα αυτά, 2 κούπες. Έτσι, αναγέννηση λοιπόν, καινούρια αρχή. Εδώ στα επαγγελματικά σας άνοδο και τελευταία βγαίνει και αυτό πάρα πολύ. Εκμεταλλευτείτε αυτό το χρονικό διάστημα. Πώς να το εκμεταλλευτείτε? Πιστέψτε λίγο ότι υπάρχει λίγο καλή ενέργεια σε αυτόν τον κλάδο, στον κλάδο των επαγγελματικών σας. Εδώ λέει με τη δύναμή σας θα γίνουν οι αποκαλύψεις, γιατί κάποιος έπαιξε ρόλο και στα επαγγελματικά εδώ. Εάν συνεργαζόσασταν, θα γίνουν οι αποκαλύψεις ποιος ήτανε και τι ζημιά έκανε. Με την κάρτα της ισχύως, λέει, εσείς έχετε δύναμη, είχατε πέσει επάνω σε αυτό το άτομο, αλλά λέτε ότι με είχε απογοητεύσει η Μαρία. Μου έλεγε πράγματα που στο τέλος δεν τα έκανε. Ο αυτοκράτορας λέει ότι εγώ τώρα πρέπει να είμαι δυνατός και ισχυρός. Και είναι και θυμωμένος μαζί σου, ρε παιδί μου, αυτό το άτομο. Είναι θυμωμένο μαζί σου. Μιλάμε, τρώει τα λεφτά του. Γιατί δεν το παρακαλάς, που δεν το κάνουμε, είπαμε. Πάμε λίγο στον υπότη του νερού που επιτέλους από τον αυτοκράτορα μας το γυρίζει στον υπότη του νερού που είναι ο ευαίσθητος υπότης και σε σκέφτεται συνέχεια και σκέφτηκε και αναγνώρισε τα συναισθήματά του της προς τα εσένα, γι' αυτό και κάνει το βήμα. Με τα 7 πεντάκτηνα είπαμε ότι λέει εδώ ότι, πώς το λένε, ότι έχεις κάνει τα πάντα, φτάνει, ξεκουράσου, θα αλλάξουν όλα, έκλεισε ο κύκλος,
τελείωσαν τα δάκρυα, δεύτερη φορά βγήκε η κάρτα του Σκορπιού, αναγέννηση, ό,τι ήταν να κάνεις έγινε, ξαναλέω, και τώρα να περιμένεις την καινούρια πύλη. Πάνω στη χαρά βγαίνει ότι αυτός θα έρθει ή αυτή μετανιωμένος πίσω, για αυτά που θυσιάσατε τελικά. Τι γίνεται εκεί πέρα? Ήταν ότι έπρεπε να φύγετε από κάπου και δεν μπορούσατε να φύγετε, αλλά τελικά θα φύγετε ή εσείς ή ο άλλος. Στο 2 κυπέλων πέφτει ότι η σχέση σας παίχτηκε στην κυριολεξία στο τζόγο, δηλαδή στην κυριολεξία πραγματικά μπορεί κάποιος να παίζει τζόγο, αυτό εννοώ, ή παίχτηκαν κάποια χαρτιά που έβαζε ο άλλος, ένας κινούσε τα νήματα, όχι εσείς, κάποιος κινούσε τα νήματα εδώ και σας έβαλε να παίξετε ένα παιχνίδι το οποίο είχε καταστροφικές φυσικά ενέργειες. Με το Βασιλιά Πεντάκτηνο λέει εδώ ότι θέλει, είπαμε, να γίνει ένας πολύ καλός σύντροφος, να σου δώσει σταθερότητα, ειδικά οικονομική, άρα είχατε στο παρελθόν και κάποια αβέβαια οικονομικά με αυτόν τον άνθρωπο. Θέλει να βρει τρόπο και βρίσκει για να φύγει από εκεί που βρίσκεται, να βγει από ένα αδιέξοδο, όπως μπορεί να θυσιάστηκε εσείς ή αυτός για τα παιδιά του ή εσείς για τα παιδιά σας. Κουβαλάτε, λέει, και οι δυο το σταυρό της μοναξιάς, του ερημίτη, αλλά είπαμε ότι έγινε για να ανακαλύψετε και οι δυο τι σημαίνει ο ένας για τον άλλον, να ανακαλύψετε, και θα γίνουν οι αποκαλύψεις, ξαναλέω, τι δεν άφηνε αυτόν τον άνθρωπο να έρθει κοντά σας, ποια γυναίκα ήταν πραγματικά το εμπόδιο. Με τα 6 ξύφη έχουμε επανασύνδεση, ταξίδι, μετακόμιση, τελειώνει η κατάθλιψη. 6 ξύφη και ο κλέφτης, φεύγει και ο κλέφτης, για να δω πάνω στον κλέφτη. Αχου, παιδί μου, θα έρθει με έναν τρόπο, θα βάλει άλλον να έρθει σε σένα, να σου μιλήσει άλλος. Θα σου μιλήσει άλλος. Ναι, για τη σχέση σας που στο τέλος, δες πώς γίνεται, εσείς οι δύο. Καλέ σήμερα τραγουδάνε οι κάρτες. Η σχέση σας που άλλος θα μπει στο ενδιάμεσο για να σας τα βρει. Κατάλαβες? Εδώ η αναγέννηση λοιπόν αυτή που γίνεται, περίμενε λίγο για να σου το εξηγήσω λίγο καλύτερα, δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο. Υπάρχουν εμπόδια, άστα έξω τα εμπόδια. Όχι έξω, έχουν μείνει, δεν τα αφήνω εγώ επίτηδες. Λοιπόν, εδώ λέει, έκανες ό,τι δουλειά μπορούσες να κάνεις για να φαιναρεωθούν ό,τι έχει συμβεί στη ζωή σας και φτάσατε εσείς να είστε μαλωμένοι. Ξεκουράσου λοιπόν, λέει, γιατί έκλεισε μια υπόθεση εδώ τώρα, με όποιο τρόπο έκλεισε, έκανες δουλειά για να ανοίξει καινούρια πόρτα. Και βγαίνει εδώ πάνω στον κλέφτη, ρώτησα, βγαίνετε εσείς, όχι συγγνώμη, πάνω στον κλέφτη βγήκε αυτός εδώ, ο κύριος που θα βοηθήσει στο να φύγει ο κλέφτης από εσάς, και βγαίνετε εσείς έτσι εδώ. Εγώ ρώτησα τι θα γίνει επάνω στην αναγέννηση, ο γάμος, η σχέση σας, και βγαίνει και ο σύντροφος που συζητάγαμε όλη την ώρα. Μαράκι, καλά κάνεις και το κάνεις αυτό. Τώρα δεν ξέρω ποιανού θα είναι. Εγώ εύχομαι να έρθεις, να μου πεις ότι παντρεύομαι και να με καλέσεις και φυσικά να μπορώ να έρθω και φυσικά θα έρθω. Το λέω πάρα πολύ σοβαρά. Αυτό. Δηλαδή, τις δικές σας περιπτώσεις τις ζω και εγώ μαζί σας. Μπορεί να μην ξέρω ακριβώς τις λεπτομέρειες, αν και με τους περισσότερους έχω μιλήσει και ξέρω, αλλά έχω και εγώ την αγωνία να γίνουν αυτά που λέμε. Εντάξει, εδώ πέρα. Αλλά δεν είναι τυχαίο γεγονός πως πέφτουν οι κάρτες. Σας το λέω συνέχεια και πάλι θα πω, γιατί κάπου έπεσε, στο πρώτο άνοιγμα έπεσε πάλι το ζευγάρι μαζί και νομίζω ότι είχε και γάμο πάλι. Δεν θυμάμαι, αυτή την κάρτα δεν τη θυμάμαι αν την είχε, αλλά πάλι είχαν πέσει μαζί το ζευγάρι. Δεν είναι τυχαίο καθόλου.
Εντάξει. Καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Πάντα να προσέχετε τον εαυτό σας, πάντα να αγαπάτε τον εαυτό σας, για να θωρακίσετε την άβρα σας, την αυτοπεποίθησή σας το κάνουμε αυτό, για να μπορέσετε να έλξετε τα καλύτερα στη ζωή σας. Και εγώ σας ευχαριστώ που ήσασταν παρεούλα. Συγγνώμη για αυτούς που βλέπω μετά τα βίντεο και εντάξει, μου γράφουν κάποιες παρατηρήσεις του τύπου να μην μιλάω με εσάς, αλλά είπαμε πολλές φορές και θα το πω 1001 ότι τα live γίνονται ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Για να μέσα από την κουβέντα να παίρνει ο κόσμος μια πληροφορία, δική μου πληροφορία, καλός ή κακός τώρα, άλλος την πιστεύει, άλλος όχι, σαν βοήθεια στα δύσκολα που περνάει. Εδώ όποιος είναι μέσα στο live δεν έχει ανάγκη από συζήτηση, από μια κουβέντα, να βλέπει ότι δεν είναι μόνος του σε αυτήν τη ζωή και ότι κι άλλοι περνάνε τα ίδια και μετά υπάρχουν άτομα που μας γράφουν ότι τα έχω καταφέρει, οπότε παίρνουν και αυτά τα άτομα δύναμη. Δεν γίνεται να είμαι μουγγί με τίποτα. Ξέρω ότι διακόπτεται το άνοιγμα, αλλά κάντε λίγο υπομονή εσείς που ακούτε και ζητώ συγγνώμη, αλλά γι' αυτό είχα αναγκαστεί, είπαμε, και έκανα και το δεύτερο κανάλι για να αναγκαστεί. Δεν με αναγκάζει κανένας. Αλλά βάσει αυτά που λέγατε, εγώ έκανα ένα δεύτερο κανάλι που εκεί δεν μιλάω καθόλου γιατί είναι μόνο βίντεο. Σε ένα live όμως, δεν γίνεται να μην δεν μιλάς. Καταρχήν είναι αγένεια, δεν μπορεί να είμαι μουγγί, να μην πω καλησπέρα, ούτε καληνύχτα, ούτε να μην ευχαριστήσω. Δεν θα ήμουν άνθρωπος. Εντάξει. Και αυτά τα live δεν έγιναν έτσι τυχαία, άντε το κάναμε σήμερα και εντάξει, γίνεται εδώ και 4 χρόνια, σε συγκεκριμένες ώρες, μέρες, γιατί ξέρουν οι άνθρωποι ότι σε αυτές τις ώρες και τις μέρες θα είμαστε εδώ παρεούλα. Παρέα, εάν μπορούσατε κι εσείς να μιλήσετε, να ακούω τη φωνή σας όλους μαζί, θα κάναμε μια συντονισμένη κουβέντα. Επειδή δεν μπορούμε, παίρνω εγώ από κάποιους κάποια λόγια που λένε, γιατί ξέρω πώς σκέφτονται πολλοί όταν βρίσκονται σε μια δύσκολη κατάσταση και εξηγώ για να ακούσει και κάποιος άλλος κάτι που θα ήθελε να ακούσει και εκείνη την ώρα απλά ίσως δεν το έγραψε. Σας ευχαριστώ θερμά όλους λοιπόν για αυτό. Συγγνώμη για όλα αυτά που προείπα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο όμως, γιατί σήμερα διέκοψα αρκετές φορές, γι' αυτό το έκανα σαν θέμα και μου γράψανε και στο τελευταίο live πάλι αυτό το πράγμα που το γράφουν πάντα, αλλά είπαμε ότι είναι αυτό. Θοδώρα. Δεν μπορώ. Λοιπόν, Αναστασία, μια χαρά είσαι. Είπαμε όλος, πρόσεξε τι σου είπα. Και βάλ' το λίγο στο μυαλό σου και σκέψου το. Πάλι σε έπιασα τώρα, γιατί είδα τι έγραψες. Θυμήσου πώς όταν ήσουν δυνατή, αυτή κόντεψε να την... Δεν ξέρω αν έφυγε κιόλας, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τη διώξαμε, εσύ δηλαδή. Θυμήσου το αυτό, τη δύναμη που είχες τότε, θυμήσου το. Μη μας λες εμάς συγγνώμη και τέτοια. Όλοι σε μια τέτοια κατάσταση είναι. Οι φόβοι πολλές φορές υπερισχύουν τις δυνάμεις μας. Δεν είναι περίεργο και κακό. Γεια σου Γεωργία. Καλησπέρα και καλή νύχτα. Για σκέψου το αυτό, τι μου πέφτεις. Τώρα θα το πιστεύεις ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, άντε σας φιλώ, καλή νύχτα. Πρώτα ο Θεός την Πέμπτη στις 10. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, να προσέχετε. Ευχαριστώ τους επόπτες. Ναι, άντε φιλάκια παιδιά. Να προσέχετε.